Μέγα άνοιγμα. Όταν λέμε για μέγα άνοιγμα, εννοούμε μεγάλο άνοιγμα. Συγκλονιστικό, θα δεις. Θα παρατηρήσεις λίγο ότι έχω ίσως λίγο, είναι λίγο η μύτη μου βουλωμένη, λίγο ο λαιμός μου έτσι, ακούγομαι λίγο περίεργα. Ένα μικρό κρυωματάκι έχω περάσει, είμαι μια χαρά γενικότερα, δεν είχα πυρετούς και τέτοια, δεν είναι κάποια ίωση, κάποιο κρυώμα, οπότε μην ανησυχείς να τσεκολλήσω έτσι, εντάξει, μια χαρά. Οπότε απλά το λέω για να το ξέρεις δηλαδή, αν ακούσεις κάτι περίεργο και λες ρε παιδί μου τι έγινε τώρα, ας πούμε, τι παίζει εδώ. Λοιπόν, πάμε όμως στα δικά μας. Μέγα άνοιγμα. Θα κάνουμε λοιπόν ένα ρίξιμο όπως έχει βγει και στην ψηφοφορία σε αυτό που θέλετε όσον αφορά για την αγάπη. Η αγάπη, τα συναισθηματικά, τα ερωτικά μας αφορούν διάφορα κομμάτια. Μπορεί να αφορά παρελθόν, παρόν ή μέλλον ή το μέλλον η ανάλυση μας. Θα το δούμε, θα μας κατευθύνουν οι κάρτες οποίες θα χρησιμοποιήσω, η οποία θα γίνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ο τρόπος με τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, και μείνετε μέχρι το τέλος διότι θα σας αποκαλύψω και δύο μυστικά σχετικά με τις σχέσεις, προς το τέλος της ανάλυσης δηλαδή, οπότε μείνετε, θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ο τρόπος όμως που θα κάνουμε την ανάλυσή μας έχει να κάνει με τον αριθμό πεπρωμένου. Για εσένα τώρα που είσαι καινούριος και ακούς πρώτη φορά αυτές τις έννοιες, εντάξει, οι υπόλοιποι που με ξέρουν και αυτά έχουν μπει σε κάποια διαδικασία, γνωρίζουν 2-3 πράγματα. Ο αριθμός πεπρωμένου είναι μια αριθμολογική μαθηματική πράξη, την οποία κάνουμε, στηρίζεται στην πυθαγόρια αριθμολογία και ο αριθμός πεπρωμένου βγαίνει από την ημερομηνία, όλη την ημερομηνία γέννησής μας. Στην ουσία τι κάνεις, κάνεις κάτι πάρα πολύ απλό. Προσθέτεις όλα τα ψηφία ένα προς ένα μέχρι να βγάλεις έναν συγκεκριμένο αριθμό, βγαίνει διπλό συνήθως, και αυτό το διπλό το κάνεις μόνο. Εντάξει, αν βγάλεις ας πούμε σύνολο 25 το κάνεις 7. Αν βγάλεις ξέρω εγώ 31 το κάνεις 4 λέω τώρα. Όμως, πες τώρα ότι εσύ βαριέσαι. Δεν γουστάρεις. Μου λες βρεακά, εντάξει, καλά όλα αυτά βρεα γόρι μου, αλλά έχει κρύο έξω, δεν έχω χαρτί, δεν έχω στυλό, βαριέμαι. Τι με βάζεις και κάνω τώρα. Λοιπόν, σου έχω τη λύση. Απλά πράγματα. Θα πας στο Google, θα πληκτρολογήσεις akastaro.gr ή akastaro.sketo. Θες ελληνικά, θες με λατινικά, με όποιο τρόπο θέλεις, πίνε Google. Και Microsoft μπορείς να πας, στο Bing δηλαδή ή όπου αλλού. Και θα σε βγάλει στο site μου. Το site μου, έτσι, γιατί βγάζει και άλλα πράγματα. Βγάζει και το κανάλι μου, βγάζει και κάποια άλλα βίντεο τα οποία έχω βγάλει. Λοιπόν, οπότε επιλέγεις το site μου και πηγαίνεις εκεί που λέει. Περίμενα, έχω εδώ και τον υπολογιστή μου και τα βλέπω. Εκεί που λέει αριθμολογία, εντάξει, αριθμολογία, και θα πας στον αριθμό πεπρωμένου. Εκεί λοιπόν υπάρχει, σου γράφω εκεί μπλα μπλα 2-3 λογάκια και σου γράφει εκεί υπολόγιζε τον αριθμό πεπρωμένου. Απλά πράγματα. Θα βάλεις λοιπόν μήνα, ημέρα, έτος ή το δικό σου ή του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει και παίζει αυτό το ανοίγμα που θα κάνουμε, θα καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα, είτε είναι ερωτικό, αν και το ρίξιμο μας συγκεντρώνεται στο ερωτικό κομμάτι, συναισθηματικό, είτε έχει να κάνει τώρα με συνεργάτες, με έναν φίλο σου, με τον πατέρα σου, τη μητέρα σου, εντάξει, πολλά πράγματα. Θα καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Οπότε εκεί μπορείς να υπολογίσεις το πεπρωμένο σου και μετά, αν θέλεις, είναι αυτό που σου είπα, πηγαίνεις, περίμενε πού θα πας. Θα πας συμφωνία πεπρωμένων. Εκεί λοιπόν θα βάλεις τις ημερομηνίες που σου είπα προηγουμένως και τη δικιά σου και του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Λοιπόν, και θα σου βγάλει αυτόματα μετά, όπως το έχω φτιάξει. Εγώ, εν πάση περιπτώσει, μαζί με τους προγραμματιστάδες. Λοιπόν, θα σου βγάλει λοιπόν τι γίνεται μεταξύ σας. Ταιριάζεται, δεν ταιριάζεται. Να πω όμως το εξής. Θα γεννηθεί ένα ερώτημα τώρα σε εσάς και θα πείτε, μα καλά, ρε φίλε, μισό λεπτό. Όσοι έχουν 9, ας πούμε, ή το 1, όλοι είναι το ίδιο? Όχι. Σας είπα προηγουμένως ότι υπάρχει ένας διπλός αριθμός. Είναι διαφορετικό να είσαι 10-1, είναι διαφορετικό να είσαι 19. Δηλαδή, ενώ την ημερομηνία είναι άλλο το νούμερο 10, έχει άλλη δόνηση και άλλη δόνηση το 19. Οπότε, ναι, όλοι οι άνθρωποι του 1 έχουν από πίσω, γεννιούνται με άλλους αριθμούς, οπότε έχουν και διαφορετικές δονήσεις. Πιάνουμε όμως μια κατηγορία τώρα, πιάνουμε ένα γενικό πλαίσιο για να μπορέσουμε να στηριχθούμε κάπου και να κάνουμε λοιπόν την διαδικασία μας και την ανάλυσή μας. Νομίζω ότι είναι κατανοητό. Εντάξει, ό,τι υπάρχει σαν δυσκολία το γράφετε κάτω από το βίντεο. Πολύ απλά, σκαλίστε βέβαια και το site μου, διότι έχω 4. Τέλος πάντων, έχω πάρα πολλές δωρεάν υπηρεσίες, 4 βέβαια κυρίως δωρεάν υπηρεσίες, 3 κάρτες, 1 κάρτα
Τσάτ με μένα, online χρησμός μαντίου, φοβερό και αυτό, με μυστήρια βέβαια εκεί νοήματα. Είναι παρμένα από πολλές πληροφορίες, κρυστάλλους, αριθμολογία, χειρομαντία, αριθμολογία, ζώδια, ό,τι θες, ό,τι θες, πανέγια στα μάτια. Και βεβαίως πλήρης ανάλυση στα αριθμολογικά πράγματα και με άρθρα κτλ. Λοιπόν, φτάνει ως εδώ ήταν, πάμε να ξεκινήσουμε για να μπούμε λοιπόν στο κομμάτι της ανάλυσής μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Εδώ είναι οι αριθμολογικές κάρτες. Αυτές τις κάρτες είναι φανταστικές, έχουν όλη την πληροφορία. Δεν θα σας το αναλύσω όμως τώρα. Περισσότερες λεπτομέρειες είπαμε στο site μου αν θέλετε. Ή ψάξτε και σκαλίστε και τα υπόλοιπα βίντεο τα οποία έχω κάνει και υπάρχει στο playlist. Έχω φτιάξει playlist δηλαδή, που μπορεί να δείτε τις αριθμολογικές αναλύσεις. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τον αριθμό 1. Ο αριθμός 1 είτε αφορά εσάς τώρα, είτε αφορά βέβαια και τον σύντροφο που ενδιαφέρεσαι, τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Θα δείτε πώς θα γίνει. Λοιπόν, θα μου δώσετε λίγο έτσι χρόνο να το εξηγήσω. Ο αριθμός 1 έχει να κάνει, είτε είναι δρόμος ζωής, είπαμε τον αριθμό πεπρωμένου θα πάρουμε. Δυνατά στοιχεία είναι ότι είναι πολύ έντονος σαν χαρακτήρας, έχει δύναμη, έχει πυγμή, στηρίζεται στα πόδια του, καμιά φορά όμως το θέμα του έχει φιλοδοξία, είναι πολύ εγωιστής, ξεροκέφαλος, ισχυρογνώμων, ομός κτλ. Θα μου πεις τώρα, όλοι οι ένα είναι, ξέρω, έντονοι? Όχι, όμως υπάρχουν και άνθρωποι που είναι πιο χαμηλών τόνων, παρόλα αυτά όμως έχουν πολύ μεγάλη φιλοδοξία μέσα τους. Και τους βλέπουμε έστω με αυτό το ήσυχο προφίλ που έχουν να ανεβαίνουν, να προχωράνε, να πετυχαίνουν πράγματα και ξέρει η φιλοδοξία τον καθένα. Λέμε για φιλοδοξία, δεν είναι μόνο να ανέβω επαγγελματικά. Είναι να μάθω μια γλώσσα, να σπουδάσω, να τελειώσω ένα πανεπιστήμιο, να πάρω ένα δύσκολο πτυχίο, ξέρω, στη φυσική, στην αστρονομία, ξέρω, λέω κάποια πράγματα τώρα έτσι. Το ένα είναι και φιλοδοξία να τα φτιάξω με αυτό το οποίο θέλω και να το φέρω έτσι στα μέτρα μου και τελικά να γίνει αυτό το οποίο θέλω να γίνει. Εντάξει, έτσι σε πολύ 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 γενικό πλαίσιο. Γενικά είναι ανεξάρτητη. Δεν σημαίνει επίσης ότι το ένα δεν σημαίνει ότι δεν παντρεύεται. Του αρέσει η ανεξαρτησία. Η μοίρα του πεπρωμένου τα φέρνει έτσι, ώστε μπορεί να έχει οικογένεια αλλά να παίρνει μεταθέσεις. Μπορεί να χρειαστεί να πάει στο εξωτερικό να δουλέψει και να αφήσει πίσω τους ανθρώπους. Δεν σημαίνει ότι δεν τους αγαπάει. Όμως είναι έτσι δημιουργείται η διαδικασία που λες ρε παιδί μου, πάμε τώρα. Που θέλει να είναι ανεξάρτητος δηλαδή. Αυτό ήθελα να πω για να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Πάμε τώρα. Ταιριάζει, να το πω αυτό το 1, πάρα πολύ με το 1, το 5 και το 7 στους αριθμούς που προμένουν, εντάξει. Δεν ταιριάζει με τα 2, 4 και 6. Δεν ταιριάζει. Έχει δυσκολίες, έχει πολύ μεγάλη δυσκολία. Γίνεται όμως πολύ καλός φίλος με το 3 και με το 9 και με το 8 είναι ουδέτερο. Α, εντάξει, δηλαδή ούτε κρύο ούτε ζέστη. Βάλετε αυτά κάτω για να καταλάβετε και να αρχίσετε να λέτε μάλιστα γι' αυτό ξέρω εγώ υπάρχει αυτό ή γι' αυτό υπάρχει αυτή η διαφορά ή γι' αυτό υπάρχει αυτός ο συντονισμός. Και γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε και κάποια ζευγάρια τα οποία μεταξύ τους μπορεί να μοιάζουν εντελώς άκυρα. Πώς να σου το πω. Περίεργα, ρε παιδί μου, πώς ταιριάζει αυτή με αυτόν. Πώς ταιριάζει αυτός με αυτόν. Και φυσικά βέβαια το μυαλό μας πηγαίνει, έχει λεφτά, έχει εκείνο, έχει τ' άλλο, δεν ξέρω τι. Εντάξει, δεν είναι μόνο έτσι. Είναι και πολύ και έχει και κάποια βαθύτερα νόηματα. Είναι στο έξω, μπορεί να είναι αυτό. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έλκονται, διότι αυτό είναι που ισχύει και δεν βλέπουμε εμείς. Με κάποιες πιο εσωτερικές διαδικασίες, μυστήριες. Λοιπόν, δεν το χρησιμοποιώ αυτό που έπεσε, γιατί θέλω να επιλέξω εγώ επί τούτου. Λοιπόν, και αυτό που επιλέγω είναι το ζευγάρι, να το. Είναι ο αριθμός 21. Εδώ είναι η γενική ενέργεια. Εντάξει. Αυτή η κάρτα λοιπόν εδώ συμβολίζει αριθμός 21. Κρατήστε το 2 και το 1. Υπάρχει και το 1 μέσα εδώ. Εντάξει. Ο αριθμός 21 που σημαίνει ένα ζευγάρι. Εδώ είναι η ευτυχία, η εκπλήρωση επιθυμιών, οι σχέσεις, οι συνεργασίες. Τώρα, επειδή ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι μπορεί να μην ισχύει αυτό και να λες τι ζευγάρι μου βγάζει, εμείς είμαστε τσακωμένοι. Ακριβώς αυτό, διότι σε ένα ζευγάρι, ναι, ή σε μια σχέση, υπάρχει και ο τσακωμός, υπάρχει και η διαφωνία, υπάρχει και η δυσκολία. Το μήνυμα ίσως είναι εδώ για εσάς, είναι να, επειδή είστε και ένα και υπάρχει και ξεροκεφαλιά, είναι να ρίξετε αυτό που λένε νερό στο κρασί σας και να γίνετε ζευγάρι, δηλαδή να έρθετε κοντά και να μπορέσετε να γεφυρώσετε οποιασδήποτε διαφορές υπάρχουν. Όσον αφορά για το μέλλον τώρα εδώ, μπορεί να είναι και μια μεγάλη επιθυμία σας. Να βρείτε έναν σύντροφο ή μία σύντροφο, ανάλογα τώρα. Λοιπόν, όπου θέλετε να έχετε η επιθυμία σας, αυτή ακριβώς εδώ πέρα την εικόνα, την επικοινωνία. Είναι αυτό που περιγράφουμε, την αρμονία. Λες ρε παιδί μου, αυτή είναι η επιθυμία μου, αυτή είναι η ευτυχία μου. Σε οποιαδήποτε κατάσταση κι αν είστε, μπορεί να είστε χωρισμένοι, να έχετε χωρίσει, να είστε τώρα στα διαζύγια. Και θέλετε, επιθυμείτε κάτι το οποίο
να έρθει να σας δέσει. Και επειδή είστε και πολύ ανεξάρτητα άτομα, σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να δουλέψει, κρατήστε το αυτό, αρκετά, πάρα πολύ, για να μπορέσει να είναι μαζί σας. Για να μπορέσει να αντέξει την ανεξαρτησία σας. Αυτό είναι το κλειδί. Καταλάβατε τώρα τι παίζει και τι γίνεται. Πάμε τώρα εδώ. Εδώ είδαμε τη γενική ενέργεια. Εδώ είναι μια επιθυμία. Εδώ είναι μια κατάσταση. Είναι μια πραγματικότητα. Πάμε όμως να δούμε με τις ρομαντικές κάρτες, καθαρά ρομαντικές κάρτες, που είναι πάρα πολύ όμορφες, θα δείτε. Romantic Tarot δηλαδή λέγονται. Και εκεί θα δούμε τώρα, ένα λεπτό, θα μου επιτρέψετε να επιλέξω. Οπα. Λοιπόν, μάλιστα, εδώ υπάρχει πάρα πολύ ένταση, πάρα πολύ ενέργεια, γίνονται πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σας. Θα μου πεις πώς το κατάλαβες, είναι στα ταρό παίζει ρόλο και η πραγματική λεπτομέρεια και είναι περιπετάγοντα. Λοιπόν, εδώ έχει βγει ένα 8, ένα 8, η δύναμη δηλαδή. Εντάξει, το αφήνουμε εδώ, θα σας τα εξηγήσω, έχει βγει ένας λέον εδώ. Ένα λεπτό. Εδώ τι έχουμε, εδώ έχουμε... Εδώ έχουμε το 10 ξυφών, μάλιστα, στεναχώριες και απογοητεύσεις, μάλιστα, okay. Και εδώ τι έχουμε, και εδώ τώρα έχουμε πάλι απογοητεύσεις, κατά κάποιο τρόπο, έχουμε ένα 5 κούπα, λοιπόν, έλα να τα δούμε λιγάκι, να στα εξηγήσω, το ζευγάρι, το οποίο δείχνει τώρα μια ιστορία, εντάξει. Εσείς που ήσασταν ζευγάρι ή που δεν είστε ζευγάρι τώρα και έχετε χωρίσει, είστε ανεξάρτητοι, θα σας φέρω κοντά-κοντά γιατί μ' αρέσει εσείς δηλαδή να βλέπετε από κοντά τις εικόνες για να μπορέσει μέσα στο μυαλό σας να σχηματίζετε στο υποσυνείδητο οι σκέψεις, αυτό που βλέπετε, ερεθίσματα γενικότερα, διότι το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για μένα, για να μπορέσετε και εσείς να κάνετε και εσείς τη δική σας ερμηνεία σε οποιοδήποτε επίπεδο. Έτσι μπορεί να πείτε, μα εγώ δεν ξέρω τα ρόλα. Δεν έχει σημασία. Κάτι κάπου κάτι σου αφήνει. Εδώ λοιπόν είναι η προσπάθεια. Το 8 λοιπόν έχει να κάνει με τη δύναμη, έχει να κάνει με το κομμάτι στο οποίο χρειάζεται γενικά στη ζωή μας να προσπαθήσουμε πάρα πολύ. Για τις σχέσεις χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια, για τις σχέσεις σε οποιοδήποτε επίπεδο, για να μείνουν ζωντανές, για να διατηρηθούν, για να κάνουν. Και επίσης, επειδή είναι το 8, δείχνει ότι τελικά πολλές φορές σε εσάς, στη δική σας περίπτωση, έχει να κάνει με θέματα εξουσίας. Ποιος έχει το πάνω χέρι στη σχέση, ή ποιος έχει τη δυναμική, ή ποιος κάνει κουμάντο, να το πω έτσι. Όχι πολλές φορές και φανερά, πολλές φορές και σε ένα άλλο επίπεδο. Διότι έτσι είστε φτιαγμένοι, φτιαγμένες. Το 8 βέβαια εδώ δεν είναι από τους κακούς αριθμούς, όμως είναι αρκετά περίεργος, γιατί βγαίνει τώρα εδώ σε αυτό το ρίξιμο, σε αυτό το άνοιγμα. Και γενικά το 8 θέλει να σου πει, λέον, έτσι εδώ είναι λέοντες καθαρά, είτε ο ζώδιο είτε ο οροσκόπος, και εδώ θέλει να δείξει και να σου πει ότι κοίταξε να δεις, εδώ έχει να κάνει και με κάποια πράγματα που αφορούν γενικότερα και εμένα. Δηλαδή, η δικαιολογία είναι εγώ να δείχνω ότι και εγώ, ας πούμε, έχω συμμετοχή. Ή έχω τη δυναμική μου, ή έχω το δικό μου ρυθμό μέσα στη σχέση, ή παίζω και εγώ σημαντικό ρόλο. Ας το αφήσουμε λίγο εδώ. Πάμε στο επόμενο. Αυτό είναι δύσκολο. Εδώ είναι η προδοσία και η απογοήτευση. Εδώ είναι στεναχώρια. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Δες το εδώ σαν μια ταινία. Εδώ είναι σαν να εξελίσσεται μια ταινία, μια ρομαντική ταινία. Αυτή εδώ έχει στεναχωρηθεί. Έχει πέσει. Έχει κλείσει τα μάτια της διότι θέλει να αποκλείσει από όλο τον εξωτερικό κόσμο ό,τι έχει συμβεί. Το καταλάβες, το πιάνεις το νόημα. Πόσο πολλές φορές είμαστε τόσο διαλυμένοι, τόσο κουρασμένοι, έχουν γίνει τόσο στεναχωρημένοι που τι κάνουμε, πάμε, χουχουλιάζουμε που λένε, κουλουριαζόμαστε στο κρεβάτι, στον καναπέ, δεν ξέρω τι. Δεν ακούμε τίποτα, δεν θέλουμε τίποτα, τα κλείνουμε όλα, μπαίνουμε σε σκοτάδι, διότι είναι η θλίψη μας αυτή και θέλουμε να αποκόψουμε τα πάντα, κλείνουμε τα μάτια, διότι δεν θέλουμε να βλέπουμε μία πραγματικότητα. Και αυτός εδώ πέρα έρχεται από πάνω και καλά προστατευτικά, ας το πούμε. Λοιπόν, για να της δώσει ένα, ας πούμε, λουλούδι εδώ, για να καταφέρει λίγο την κατάσταση, να τη φέρει λίγο σε μια αρμονία, ίσως και σε μια ισορροπία. Εδώ όμως δείχνει τη μεγάλη σου απογοήτευση στις σχέσεις γενικά και τις δικές σου
αλλά και γενικά θεωρείς ότι είναι όχι χάσιμο χρόνο, ότι γενικά από τις σχέσεις έχεις απογοητευτεί. Και δεν είναι τυχαίο ότι είναι το 10, είναι και το 1, εντάξει, ότι είναι πολύ συμβατό με εσένα και θέλει να σου δείξει ότι υπάρχουν αρκετές απογοητεύσεις. Γενικά έχεις απογοητευτεί γενικά από τις σχέσεις πάρα πολύ. Και το σκέφτεσαι πάρα πολύ αν θα ξαναπροχωρήσεις πάλι σε σχέση, έτσι, και σε σκέψεις, γιατί εδώ έχει να κάνει και με τις σκέψεις. Άγχος, δυσκολίες, προδοσία, απογοητεύσεις, άγχη, όλο αυτό το σκηνικό και λες, ρε παιδί μου, ρε μεγάλε, τι γίνεται, ας πούμε. Εντάξει. Υπάρχει όμως και μια άλλη κάρτα, που είναι, εδώ είναι το μυαλό, δηλαδή, εδώ έχουμε το μυαλό, το οποίο είναι τα ξύφη, δηλαδή οι σκέψεις, το στοιχείο των σκέψεων, το στοιχείο που περνάει μέσα από το μυαλό μας, και εδώ έχουμε το κούπα, πέντε κούπα, απογοητεύσεις και εδώ. Και εδώ το πέντε κούπα είναι, άμα δείτε εδώ, είναι λίγο πολεμικό. Είναι ότι εδώ, αυτός εδώ πέρα παίζει σε διπλό ταμπλό. Το 5 γενικά σαν αριθμός, επειδή είναι ένα ακίνητος αριθμός, ένας αριθμός ο οποίος δεν έχει σταθερό έδαφος, ένας αριθμός ο οποίος δεν είναι πιστός. Εντάξει, θα μου πείτε, συμβαίνει σε όλους? Όχι, εντάξει. Σε γενικές γραμμές όμως δεν είναι πιστός. Και θέλει να δείξει λοιπόν ότι εσείς μάλλον έχετε συναντήσει απιστία. Έχετε πέσει στα γρανάζια της απιστίας αυτού του ανθρώπου. Και προσπαθείτε τώρα, είτε έχετε αποδείξει είτε δεν έχετε αποδείξεις, και προσπαθείτε τώρα να δείτε τι μελιγενέστε, πού πάνε τα πράγματα, τι παίζει, τι γίνεται δηλαδή, πώς θα προχωρήσουμε. Δεν είναι δύσκολο, έτσι. Εδώ είναι περίεργο το όλο το σκηνικό, είναι από τις δύσκολες καταστάσεις, και αυτό που θα κάνω είναι να επιλέξω άλλη μια κάρτα γενικότερα σαν μελλοντικό αποτέλεσμα. Okay, είναι το 10, ωραία, είναι το 10. Είναι ο τροχός της τύχης, και ο τροχός της τύχης σου λέει ότι κοίταξε να δεις στη ζωή, να ξέρεις ότι πότε θα σε πάνω, πότε θα σε κάτω, πότε θα υπάρχουν δυσκολίες. Είναι όμως μια περίοδος τώρα που συντονίζεσαι κάπου προς το μέλλον, τώρα το 10. Το 10 θα μπορούσα να πω ότι είναι από 10 εβδομάδες μέχρι 10 μήνες. Ας το προσδιορίσω μέχρι εκεί. 10 χρόνια, λίγο δύσκολο θα το έβαζα, είναι 10 χρόνια. Ποιος ζει, ποιος πεθαίνει που λένε, έτσι. Λοιπόν, όμως για το επόμενο χρονικό διάστημα θέλει να σου πει ότι η ζωή έτσι είναι. Είναι γεμάτη και προδοσίες για κάποιους ανθρώπους και απογοητεύσεις, και δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε πάλι το 10 εδώ, έτσι. 10 εδώ, 10 εδώ. Αν αλλάξω αυτά εδώ πέρα λιγάκι και τα βγάλω και βάλω το ζευγάρι, θέλει να σου πει ότι στα ζευγάρια υπάρχουν και απογοητεύσεις, υπάρχουν άνθρωποι, μάλλον υπάρχουν καταστάσεις που μας απογοητεύουν. Υπάρχει μια σημαντική κίνηση εδώ για να τα βρούμε. Είναι καλό αυτό να το γυρίσω λίγο τώρα, αλλά όμως να ξέρεις ότι στη ζωή τα πάντα αλλάζουν. Και από εκεί που υπάρχει απογοήτευση, αυτό είναι ένα πολύ ελπιδοφόρο μήνυμα, και από εκεί που υπάρχει απογοήτευση και προδοσία, υπάρχει η συμφιλίωση, η αγάπη, η υποστήριξη, γιατί θέλετε, και αυτό ξέρετε, σε μια σχέση πρέπει να υπάρχουν όλοι οι ρόλοι. Ναι, υπάρχει και το σεξουαλικό κομμάτι, το ερωτικό, το ρομαντικό, το φιλικό, το υποστηρητικό, της φροντίδας, του νιαξίματος, υπάρχει της υποστήριξης, υπάρχει... Είναι πολλοί οι ρόλοι που σε μια σχέση παίζουν ρόλο. Αν κάποιος από αυτούς τους ρόλους είναι σε μεγάλη ανισορροπία, μετά υπάρχει πρόβλημα. Αλλά τροχός της τύχης. Μείνετε με αυτό το πολύ όμορφο σημαντικό μήνυμα. Εντάξει, θα τα βάλω μέσα τώρα. Αυτό ήταν για το πεπρωμένο, τον αρχό πεπρωμένου 1. Εντάξει. Περιμένετε τώρα. Γιατί εδώ έχουμε δουλίτσα να κάνουμε. Και δεν πειράζει που θα τα βλέπετε. Είναι σαν να είναι μέρος της διαδικασίας. Για να δούμε, πάμε στον αριθμό 2. Ο αριθμός 2 λοιπόν θέλει να σου πει ότι είναι ένας πολύ καλός, έτσι, συνεργάτης. Έχει ευαισθησία, έχει μια πολύ ισχυρή πνευματικότητα ο αριθμός 2. Βέβαια παίζει ρόλο και από πού προέρχεται ο αριθμός 2, έτσι. Άλλο το 11, άλλο το 20, έτσι. Λοιπόν, συνήθως όμως είναι πολύ υπερευαίσθητοι. Πάρα πολύ ευαίσθητοι. Δεν αντέχουν εύκολα. Δηλαδή μπορεί να δουν στις ειδήσεις κάτι, μια είδηση, ξέρω εγώ, ένα γατάκι αρρώστησε σοβαρά, και να τους πιάσει, που λέει, σύγκριο, ας πούμε, ή μεγάλη απογοήτευση. Λέω τώρα απλά ένα παράδειγμα, έτσι απλό. Πάμε όμως να δούμε τη γενική, πάμε να δούμε εδώ το γενικό πλαίσιο, τη γενική ενέργεια για εσάς, που έχετε αριθμό πεπρωμένου 2.
Και βέβαια εννοείται στο site μου, και εδώ θα κάνω, μπορείτε να κάνετε τους συνδυασμούς, έτσι, και να πει, θα πάρετε τις πληροφορίες που σας δίνω, όμως μπορείτε να μπείτε στο site μου, στη συμφωνία πεπρωμένων, να βάλετε τον αριθμό το δικό σας, τον αριθμό του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει και να σας βγάλει ένα ρεζουμέκι. Δεν θα σας γράψει πάρα πολλά πράγματα, δεν περιμένετε, θα σας γράψει 2-3 πραγματάκια, αλλά θα σας βοηθήσει πάρα πολύ σαν πληροφορία. Εντάξει, λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα. Αριθμός 2, γενική ενέργεια, και είναι το βέλος. Κρατήστε τον αριθμό 3 και 6, το 36. Με κάποιο ρόλο παίζει το 3 και το 6 και το 36 μαζί. Είστε αυτή τη στιγμή σε ένα πολύ δύσκολο σταυροδρόμι. Αρνητικές σκέψεις, αισθάνεστε ότι περιτριγυρίζεστε από εχθρούς. Έχετε εξαπατεθεί ίσως, ναι, εννοούμε και στο ερωτικό κομμάτι, κρυφές καταστάσεις, έτσι, πράγματα τα οποία συμβαίνουν, όμως υπάρχει το πλήγωμα, έχετε πληγωθεί. Ένα βέλος σας έχει τρυπήσει πίσω στην πλάτη, πισόπλατα κιόλας. Εντάξει. Και επειδή επικεντρωνόμαστε στο ερωτικό κομμάτι, μιλάμε τώρα για συναισθηματική. Κοιτάξτε, ο συμβολισμός μπορεί να είναι, σας έχει χτυπήσει το βέλος συναισθηματικά. Έχετε προδοθεί συναισθηματικά. Έχετε κουραστεί συναισθηματικά. Σας έχουν προδώσει συναισθηματικά. Οι σχέσεις γενικά. Και αυτό είναι, και βεβαίως επειδή είστε και δύο, που σημαίνει και πολύ ευαίσθητος αριθμός, σας έχει δημιουργήσει μία εσωτερική, πώς να το πω, μία δυσκολία εσωτερική, μία προδοσία αισθάνεστε. Υπάρχει ένα θετικό όμως αυτό εδώ πέρα, ότι είστε όρθιοι, όρθιες. Εντάξει, να το θυμάστε αυτό. Και όταν είμαστε όρθιοι, και όρθιες, μπορούμε να πολεμήσουμε, μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Μπορούμε να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Ό,τι και να είναι αυτό, έτσι. Λοιπόν, για να επιλέξω εγώ κάρτες. Λοιπόν, η πρώτη κάρτα, μάλιστα, έχει βγει το 6. Δίδυμοι εδώ. Εντάξει. Είναι ιεραστές, δίδυμοι, γενικά το ζώδιο των διδύμων, μπορεί να είναι και ο συμβολισμός αυτός, έτσι. Λοιπόν, η πρόσωπα, το επόμενο είναι το 9 μπαστούνι. Το κρατάμε αυτό εδώ, 9 μπαστούνι, έχετε πολεμήσει. Πω, έχετε κουραστεί εσείς. Και εσείς έχετε κουραστεί από τις σχέσεις. Γενικά, σε γενικό πλαίσιο. Και βγαίνει και η σελήνη βγαίνει εδώ τώρα. Α, πάμε να τα δούμε. Έλα να τα φέρω κοντά. Γιατί όλα λένε μια ιστορία. Εντάξει, έχουμε την προδοσία κάτω εδώ. Μου γύρισε και εντελώς ανάποδα αυτή η κάρτα της σελήνης μετά. Που γύρισε, αν το γυρίσετε λίγο την ανάλυση πίσω, θα το καταλάβετε. Εσείς θέλατε αυτό. Το βιώσατε, το νιώσατε ή θέλατε να το βιώσετε. Όμως τελικά πήρατε αυτό. Προσέξτε πάρα πολύ καλά την εικόνα. Τι παρατηρείτε? Παρατηρήστε αυτό εδώ πέρα, που είναι μια φιγούρα η οποία δείχνει ότι εσείς δώσατε πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σας, αλλά μείνατε στην απέξω, που λένε. Λόγω αποφάσεων αυτού εδώ, όπου πήγε με κάποια άλλη, όπου δείχνει το ενδιαφέρον του αλλού, δείχνει ότι είναι καλοντημένη, προσέξτε, όλα παίζουν λεπτομέρεια, έτσι. Και λες, τι γίνεται εδώ? Λοιπόν, το 9 μπαστούνι δείχνει τον πολεμιστή, ο οποίος έχει κουραστεί να πολεμάει, που πολέμησε, που τα έδωσε όλα για τη σχέση, για το συναίσθημα, για ενέργεια, δώσε ενέργεια, προσπάθησε στη σχέση, αλλά αλλά όμως έμεινε στον άσο. Έμεινε σε μια πολύ ιδιαίτερη και δύσκολη κατάσταση. Εσείς θέλατε αυτό εδώ πέρα. Αυτή ήταν η επιθυμία σας. Αυτό ήταν η διαδρομή σας. Ότι εγώ τελικά ήθελα, να πολεμήσω, δεν έχω πρόβλημα. Πολλές από εσάς δεν είχατε πρόβλημα να το πολεμήσετε στο θέμα της σχέσης. Να πείτε, ρε παιδί μου, θα το δουλέψω, θα το κάνω, θα το προσπαθήσω, θα τα δώσω. Αλλά να καταλήξει εδώ. Η σελήνη όμως τώρα είναι μια από τις πολύ περίεργες κάρτες, οι οποίες δηλώνουν τη θηλυκότητα. Από πίσω θα βάλω όλα τα ζώδια του νερού, θα βάλω κυρίως τον καρκίνο, θα βάλω τους ιχθύς. Εντάξει, θα βάλουμε βεβαίως και το Σκορπιό, αλλά κυρίως ο καρκίνος είναι που παίζει ρόλο εδώ. Ζώδια δηλαδή, οι οροσκόποι. Εδώ είναι όλα τα ζώδια της φωτιάς. Εδώ είπαμε μόνο, εδώ είναι λοιπόν δίδυμοι, ιεραστές. Και ξαφνικά βρεθήκατε στο να πρέπει να πάρετε επιλογές. Γιατί εδώ σημαίνει και επιλογές. Προσέξτε,
Ναι, η κάρτα των εραστών σημαίνει επίσης ναι. Σημαίνει η αγάπη, σημαίνει ο έρωτας, το πάθος, σημαίνει η ερωτική επαφή, σημαίνει όλα, όλα, όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Όμως το 6 έχει μία άλλη έννοια, θα το πάω λίγο πιο έτσι, που σημαίνει επιλογή. Η δίδυμη εδώ σημαίνει επιλογή. Τι να επιλέξω, αυτό το δρόμο ή αυτό το δρόμο. Και με τη σελήνη εδώ σημαίνει και τα κρυφά. Μπορεί και εσείς να είχατε εμπλοκή κάπου στο κομμάτι των σχέσεων, θα μπορούσα να πω και παράνομων σχέσεων, σκοτεινών, δεν φαινόταν δηλαδή, και εκείνος. Μπορεί να είναι μια εκδίκηση εδώ. Λες, είπατε, έτσι να παίξω θα με αφήσει, θα δεις τώρα θα σου κάνω. Και αναγκαστήκατε φυσικά να ζήσετε αυτό το ρομαντικό κομμάτι, τη συνέχεια αυτού του ταξιδιού, γιατί κανονικά η ιστορία, για να δείτε πώς όμορφα τα ταρό απαντάνε, είναι από εδώ πάμε εδώ. Το πρωί εδώ πέρα, με φιλιά και πάθος στη Βενετία, ας πούμε στα κανάλια της Βενετίας, και μετά το βράδυ, ρομαντικό, πώς το λένε, μια ρομαντική συνάντηση, ένα πολύ όμορφο ταξίδι στο Παρίσι. Και φυσικά η συνέχεια της νύχτας με πολύ όμορφα πράγματα. Το οποίο όμως για εσάς δεν κατέληξε έτσι. Ή θα θέλατε να καταλήξει έτσι. Το προσπαθήσατε, αλλά τελικά δεν ολοκληρώθηκε στον τρόπο με τον οποίο εσείς θέλατε να προχωρήσει. Και τι κάνουμε τώρα λοιπόν, τι γίνεται, για πάμε να δούμε εδώ, για μισό λεπτό. Για να πάμε να δούμε τη συνέχεια εδώ, ας επιλέξω εγώ μια κάρτα. Και η συνέχεια έχει να κάνει... πω, τι γίνεται εδώ τώρα. Τι να πω. Και η συνέχεια αυτού του ταξιδιού είναι... Λοιπόν, αν μη τι άλλο, έχει να κάνει με μια πολύ ωραία διαδρομή, με ανθρώπους οι οποίοι... Εδώ δείχνει το 8 τώρα μπαστούνι. Εντάξει. Εδώ είχαμε το 9 μπαστούνι, εδώ έχουμε το 8 μπαστούνι. Και το 8 μπαστούνι δείχνει ακριβώς αυτή εδώ πέρα την κατάσταση. Λοιπόν, για τους επόμενους μήνες, φίλες και φίλοι, για τους επόμενους 8 μήνες, πώς έλεγε παλιά ένα μότο που λέγανε, ξέρω εγώ, όχι πια σεξ μόνο φίλοι, εσείς θα το γυρίσετε τώρα. Θα λέτε παιδιά μόνο σεξ και τελείωσε, όχι σχέση ούτε τίποτα. Λοιπόν, ούτε σχέση ούτε τίποτα, μόνο σεξ τελείωσε, αυτό εδώ πέρα. Κι όμως είναι μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα, η οποία σαν γενικό όμως μήνυμα θέλει να δείξει, εδώ έχει, αν δείτε, και στικάκια ή κεράκια. Γιατί είναι ο εξαγνισμός, εδώ δείχνει την ικανοποίηση γενικότερα της γυναίκας, εδώ δείχνει τον κουρασμένο άντρα. Λοιπόν, γιατί θέλει να σου πει η ζωή, δεν είναι τυχαία και τα χρώματα εδώ, τα πορτοκαλί, κόκκινα κτλ. Γιατί θέλει να σου πει ότι η ζωή τελικά χρειάζεται πάθος. Το θέμα ποιο είναι εδώ. Να βρεις έναν άνθρωπο, αν δεν τον έχεις βρει, να τον βρεις, να το ψάξεις ή δεν ξέρω τι, ο οποίος θα σου ξυπνήσει το ερωτικό, πρόσεξε πώς το λέω, το ερωτικό πάθος. Μπορεί να υπάρχει πολύ ισχυρή χημική έλξη που λέει σεξουαλική έλξη, μπορεί να υπάρχει. Είναι μια χαρά. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να συμφωνείτε και σε όλα. Θα μου πεις τι μας βλέπεις δεκά τώρα. Κι όμως. Εντάξει, σε ένα επίπεδο μπορεί κάποιοι ρε παιδί μου από εσάς να λέτε ρε παιδί μου, εντάξει, δεν θέλω να το προχωρήσω τόσο εκεί. Να υπάρχει όμως μια κίνηση, μια ζωντάνια, μια ζωή. Αυτό είναι που θέλετε. Ζωή. Έχετε πολλές αναλλαγές. Εσείς περάσατε μέσα από πολλές αναλλαγές. Το μήνυμα είναι: αφήνω πίσω τις προδοσίες, τις ξεπερνάω, ψάχνω να βρω τις σωστές επιλογές, αυτές οι οποίες, γιατί εδώ όλη η κάρτα μιλάει, μάλλον εδώ όλες οι κάρτες, όλη η διαδρομή μιλάει για ένα πράγμα: πάθος και ερωτική επαφή. Πάθος και ερωτική συνέβρεση. Πάθος και τα δίνουμε όλα. Γιατί αυτή είναι η κατάληξη. Και νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ όμορφο πράγμα και πάρα πολύ ανθρώπινο. Εντάξει. Εγώ θα σας αφήσω με αυτή την εικόνα, δεν θα πω κάτι άλλο, γιατί εδώ το 8 μπαστούνι θέλει να σου πει ότι μεγάλε, κοίταξε να δεις, εντάξει, ναι, περνάμε από διάφορες καταστάσεις, παίρνω δύναμη όμως, παίρνετε δύναμη έτσι. Εδώ είναι και βέβαια και το φλερτ, έχει να κάνει και η πλάκα, μπορεί να είναι ok, εντάξει, κοιμήθηκαμε σε ξεχωριστά κρεβάτια, ας πούμε, και τον ξυπνάω το πρωί έτσι για να τον τυσπάσω, να σηκωθεί να φτιάξει κανένα καφέ, να τελειώνουμε. Μπορεί να είναι να μιλήσουμε, να κάνουμε, έχει διάφορες συνήθειες. Μπορεί να είναι μετά από ένα βράδυ τσακωμού, που κοιμήθηκε αλλού, εσύ αλλού, εκείνος αλλού, και να σηκώνει, να ανοίγει τη σκουρή, να πει λοιπόν, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε.
Που δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα να το πω έτσι. Γενικά για έναν άντρα, όταν μια γυναίκα λέει θέλω να μιλήσουμε έτσι, λέει από μέσα του, το χαριτολόγω λιγάκι έτσι για να μην το βαρύνουμε. Όμως, εμπειρίες και εναλλαγές. Πολύ όμορφο. Εντάξει. Ωραία. Για να πάμε στο επόμενο. Κράτησε το αυτό. Είναι η επόμενη 8, από 8 εβδομάδες έως 8 μήνες. Δεν ξέρουμε τώρα πώς αυτό θα εξελιχθεί. Είναι κάποιες εξελίξεις, κάποια πράγματα που εσύ χρειάζεται να δεις αυτήν την αναζήτηση. Τώρα, αυτό αφορά και, είπαμε, καταστάσεις που μπορεί να είναι το παρελθόν, να είναι παρόν, να αφορά και το μέλλον. Έτσι, δεν είναι μόνο, δεν είναι μονόπατο, μόνο μέλλον και τελείωσε. Στον αριθμό, όπα, λάθος, όπα. Γιατί πιάνω εγώ εδώ το ένα τέλος πάντων. Λοιπόν, έπιασα ένα 10 εκεί, περίεργο άστο. Λοιπόν, το 3, ο αριθμός 3. Συνήθως είναι πολύ καλλιτέχνες, έχουν πάρα πολύ ενέργεια, δημιουργικότητα, φαντασία, μαγνητισμό, εξαιρετική επικοινωνία και χρήση γλώσσας, μπορούν να γράφουν κιόλας κτλ. Αυτό που χρειάζεται να προσέξει γενικά το 3 όμως είναι η έλλειψη συγκέντρωσης. Ή να έχει ανάγκη από την αποδοχή των άλλων και να ψάχνει μανιωδώς να βρίσκει ένα να του πει μπράβο ρε μεγάλη, είσαι μεγάλος, είσαι μεγάλη, είσαι καταπληκτικός. Το έχει μεγάλη ανάγκη. Εντάξει. Λοιπόν, το βάζουμε εδώ γενικά όμως. Είπαμε, περισσότερα θα πας να τα βρεις μέσα στο κομμάτι του, στο site μου. Τώρα, ταιριάζει πολύ καλά με το 3, 6 και 9, σαν αριθμό πεπρωμένου. Δεν ταιριάζει καλά με το 4, 7 και 8 και είναι πολύ καλός φίλος μου το 1, 2 και 5. Η 4, 7, κοίτα, με το 3, 6, 9 έχει αρμονία και κοινά ενδιαφέροντα. Με το 4, 7, 8 που είπαμε δεν ταιριάζει, είναι... Συνήθως είναι κλειστοί χαρακτήρες, αυστηροί, λίγο και αυτά. Και το, πώς το λένε, με 1, 2 και 5 είναι καλός φίλος διότι υπάρχει φιλικότητα, ειλικρίνεια. Εντάξει. Αυτό. Πάμε όμως να δούμε το γενικό πλαίσιο, τη γενική ενέργεια που εσείς συντονίζεστε. Και είναι ένα Σκορπιός, όνομα εδώ και πράγμα. Υπάρχει ο αριθμός 3 μέσα βέβαια, είναι το 39. Όμως ο Σκορπιός τι σημαίνει, ότι έχετε περάσει μέσα από πολλές καταστάσεις και κυρίως το ερωτικό κομμάτι από την καταστροφή στην αναγέννηση. Καταστροφή μπορεί να είναι ένας δύσκολος χωρισμός, αλλά τελικά βρίσκω πώς το λένε, μια άλλη σχέση και προχωράω τη ζωή μου. Γενικά έχει να κάνει και με τις απεξάρτητες από διάφορες έτσι, περίεργες συνήθειες. Λοιπόν, είναι μία από τις... επίσης εδώ έχει να κάνει με το γράμμα TAF. Ό,τι αυτό αφορά. Εντάξει. Σε επίπεδο ονόματος λέμε. Δεν σας μπερδέψω, αυτό είναι ένα σύμβολο τώρα το οποίο είναι ρουνικό σύμβολο. Μπορεί να υπάρχει στο χέρι σας, στην παλάμη σας κυρίως. Είναι συνηθισμένο αυτό. Δεν είναι κακό, δεν είναι σταυρός. Είναι άλλο το σταυρός. Εδώ είναι μια γέφυρα, στο πούμε, που σημαίνει ότι σε πάει κάπου. Δεν λέω περισσότερα, μην σας μπερδέψω τώρα και χαθούμε. Εδώ λοιπόν έχει να κάνει το 3 και τα 9 και το Σκορπιό που είναι η αναγέννηση. Εντάξει, κρατήστε το αυτό. Μπορεί να είναι ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα ότι στο παρελθόν αναγεννηθήκατε. Ένα μήνυμα για το παρόν, ότι τώρα είναι η στιγμή να αναγεννηθείτε ή και το μέλλον, έτσι. Αναγέννηση, στο ερωτικό κομμάτι, ναι. Μπορεί να περάσετε μία περίοδο όπου ήσασταν μόνοι σας, μόνες σας και λέτε, οκ, εντάξει, είμαι έτοιμος, έτοιμη για να κάνω το επόμενο βήμα. Μπορεί να είχατε παιδιά και έπρεπε λίγο να μεγαλώσουν για να δώσετε εσείς στην οικογένεια, ας πούμε, την στήριξη και τη φροντίδα. Οκ, συμβαίνουν αυτά. Έκοψα εδώ λίγο ανορθόδοξα. Δεν ξέρω γιατί. Έτσι μου βγήκε. Δεν πειράζει. Και πάμε να επιλέξουμε τα χαρτιά μας. Λοιπόν. Ένα λεπτό. Εδώ. Το πρώτο. Όπα. Να τη λοιπόν εδώ η Βασίλισσα Πεντάκτηνο μάλιστα. Δυνατή. Ζώδια γης εδώ. Γη. Η γη δηλαδή λέμε Ταύρη, εγώ κύρι, Παρθένη. Εδώ έχει βγει κι άλλος ένας, λοιπόν, εδώ έχει βγει ένας υπότης τώρα πεντάκτηνο, γη κι αυτός εδώ πέρα. Οι υπότες, λοιπόν, οι υπότες σημαίνει αργό ρυθμό. Εσείς το θέλετε, εσείς θέλετε λίγο πρώτα γνωριμία, αργό ρυθμό, να συναντηθούμε, να τα πούμε. Και έχει βγει και ένα 10 πεντάκτηνο, 3 πεντάκτηνα. Βέβαια μου πέσανε και εδώ και αυτές οι κάρτες. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ πέρα που έπεσε, που ήταν κρυφή, για να την αναλύσουμε μετά, μιας και ήταν η τελευταία και κάποιο ρόλο βγήκε, ήθελε κάτι να πει. Έχουμε λοιπόν 3 πεντάκτηνα στη σειρά. Ακούστε να δείτε. 3 πεντάκτηνα στη σειρά, έχουμε πολύ δυνατή ενέργεια. Θέλω να τη δείτε. Αυτό είπαμε στο τέλος, το οποίο είναι το 9 ξυφών, που είναι περίεργη κάρτα. Και εδώ έχει να κάνει
με μια γυναίκα πάρα πολύ δυνατή, κοιτάξτε τη, να τη φέρω κοντά να δείτε το πρόσωπο, πολύ σαγηνευτική, κυρίως έχει με λαμψά χρώματα, εννοούμε το φυσικό, έτσι, μου πείτε, α, είμαι ξανθιά και έχω τα βάφω, όχι δεν παίζει αυτό, είναι η φυσικότητα. Εδώ όμως είναι μία βασίλισσα δυνατή, με αυτοπεποίθηση, συγκρατημένη, έχει πάρα πολύ αυτοσυγκράτηση, ξέρει να ελέγχει τα συναισθήματά της, ξέρει όμως, γίνεται και πάρα πολύ θηλυκή, εντάξει. Εδώ στη συνέχεια τι έχουμε? Εδώ έχουμε έναν ανεξάρτητο τύπο, διότι ο υπότης αυτός εδώ πέρα, αν τον παρατηρήσετε, μην σας ξεγελάει ότι έχει, επειδή δεν έχει παπούτσια, έχει χρήματα. Δείτε εδώ το καλάθι, σημαίνει έχω χρήματα. Και ο υπότης γενικά πεντάκτηνος σημαίνει θα πετύχω το σκοπό μου, το στόχο μου, αλλά πάω αργά-αργά. Σαν να περιμένει αυτή, κάνει υπομονή και περιμένει αυτόν εδώ πέρα, πότε θα τελειώσει το φλάουτο. Τη φλογέρα, τι είναι να τελειώσει το τραγούδι για να ξεκουνήσει να πάει να τη βρει, να δούμε. Θα σας πω ένα μυστικό εδώ. Ενεργειακά δυνατή είναι η βασίλισσα, έτσι. Εσείς οι γυναίκες είστε πιο δυνατές ενεργειακά στη σχέση, σε σχέση με αυτόν εδώ πέρα, εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα μου πείτε, μα εγώ ο δικός μου δεν ήταν, ξέρω εγώ, γη ή είχε οροσκόπο γη. Ναι, το καταλαβαίνω. Είναι όμως εδώ η γενική ενέργεια, γιατί κάτι θέλει να δείξει. Την ανεξαρτησία, θέλει να δείξει το δικό του ρυθμό, θέλει να είναι με τους φίλους του, θέλει να πει εντάξει, καλά είμαστε και μαζί, αλλά ξέρεις, θέλω και εκείνο, θέλω και τ' άλλο. Και στο τέλος όμως υπάρχει ένα 10 πεντάκτινο. Και το 10 πεντάκτινο είναι από τις πολύ καλές κάρτες, διότι δείχνει ότι εσείς κάτι συντονίζεστε και με κοινούς στόχους. Και δίνεται πάρα πολύ μεγάλη σημασία, συγγνώμη, στην οικονομική ασφάλεια, στην σταθερότητα και στην έννοια της οικογένειας. Εδώ είναι μια φροντίδα, ότι φροντίζει. Σαν να έχει γυρίσει, δηλαδή η ιστορία, το παρατηρείς, να δείτε τι όμορφη ιστορία είναι, σαν ταινία είναι, έτσι. Σαν να είναι. Σε περιμένω, ναι, έρχομαι από τη δουλειά, να το πω έτσι, έρχομαι. Πού θα πάμε το βράδυ, θα βγούμε, ναι, θα βγούμε με τους τάδε ή θα βγούμε βόλτα ή δεν ξέρω τι. Και έρχεστε, ντύνεστε, εντάξει, φτιάχνεστε και είστε, και εδώ σας φροντίζει. Αλλά τώρα εδώ υπάρχει ένα άλλο μυστήριο. Δένει ή τραβάει? Γιατί εδώ είναι και κόκκινο, που είναι και το πάθος, και σου λέει, α, οκ, εντάξει, πάμε τώρα λοιπόν και σε πιο όμορφες καταστάσεις. Μήπως τραβάει εδώ πέρα και τη γδίνει? Μπορεί να είναι αυτό. Το 10 όμως πεντάκτινο θέλει να δείξει ότι υπάρχουν καλοί συντονισμοί. Όταν όμως έχουμε τρία στοιχεία της γης κάτω, σημαίνει και χρόνος. Δηλαδή, εσείς, για να κερδίσει κάποιος την καρδιά σας, για να κερδίσει κάποιος την εμπιστοσύνη σας, χρειάζεστε χρόνο. Εντάξει. Πράγμα που σημαίνει ότι για να περάσετε στο ερωτικό κομμάτι, στην επαφή, ας το πούμε έτσι, πρέπει να περάσει σημαντικός χρόνος και εμπιστοσύνη και στέρεο έδαφος και σας αρέσει και στους δύο η ανεξαρτησία. Εσύ που είσαι γυναίκα, σου αρέσει να έχεις το χρόνο σου και την ανεξαρτησία σου να κάνεις τα δικά σου, το ίδιο και ο άντρας. Δεν είναι κακό, γιατί αυτοί οι δύο μπορούν να βρεθούν. Αλλά όμως πρόσεξέ το 10 είναι και ένας αριθμός αρκετά δυνατός, που σημαίνει ότι ήμασταν και παλιά φίλοι, γνωριστήκαμε από φιλικό περιβάλλον, γνωριστήκαμε μέσα από περιβάλλον κλειστό, οικογενειακό, οι οικογένειές μας, το ένα το άλλο, εντάξει. Μπορεί όμως να σημαίνει ότι είστε και τώρα ζευγάρι, έτσι, γιατί εδώ σημαίνει ότι υπάρχει, έχω ήδη χτίσει οικογένεια. Έλα μου ντε όμως που έρχεται εδώ ένας από τα πολύ περίεργα τις ταρό κάρτες, που είναι το 9 ξυφών. Και το 9 ξυφών είναι και εδώ οι δυσκολίες της σχέσης. Θα σου πω ένα μυστικό εδώ τώρα, θα σου το αποκαλύψω. Εδώ είναι ότι φαίνονται όλα ωραία, όλα τόσο αρμονικά, τόσο όμορφα, αλλά τελικά κάτω-κάτω στο βάθος υπάρχει το 9 ξυφών, το οποίο το 9 ξυφών είναι στεναχώρια. Το 9 ξυφών είναι οι σκέψεις, το 9 ξυφών είναι δεν κοιμάμαι καλά τα βράδια, το 9 ξυφών σημαίνει πράγματα τα οποία έχουν γίνει, κύκλοι οι οποίοι, γιατί το 9 σημαίνει ένας κύκλος, σημαίνει μια πολύ μεγάλη ιστορία, αλλά δεν περνάω καλά. Δεν περνάω καλά. Ίσως τελικά γι' αυτό να είσαι μόνη σου,
αυτός μόνος του. Ναι, μεν μπορεί εδώ να είναι και μια αναλλαγή συντρόφων, μάλλον εδώ μπορεί να είναι και κάποιος άλλος, έτσι. Γιατί αυτός είναι λίγο διαφορετικός. Άλλο αυτός εδώ, άλλο αυτός εδώ. Η ιστορία αλλάζει τώρα λιγάκι. Και βρισκόμαστε στο 9, το οποίο το 9 όμως είναι μια προειδοποίηση, η οποία θέλει να σου πει το εξής για το μέλλον σου. Αν είναι οποιαδήποτε στιγμή από εσάς πάτε σε κάποια σχέση, να μπείτε σε κάποια σχέση, αυτό που χρειάζεται να ελέγξετε είναι ποιες είναι γενικά οι σκέψεις του και η σκέψη της, έτσι, σε θέματα σχέσεων. Τι πιστεύει. Θα το δείτε εδώ. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια πάρα πολύ περίεργη εικόνα, μου δείτε, υπάρχει ένα περίεργο καθρέφτισμα, το βλέπετε. Εδώ το φέρω πολύ κοντά. Ένα πολύ περίεργο καθρέφτισμα. Όπου εδώ αυτός έχει μόνο τα χέρια του. Δεν είναι όλο το πρόσωπο. Κάτι κρύβεται, κάτι σημαίνει. Και εκτός από αυτό, αυτή εδώ είναι λίγο διαφορετική από αυτήν εδώ. Να προσέξετε λοιπόν το εξής. Να προσέξετε, μην είστε λύση ανάγκης. Είτε είσαι άντρας, είτε γυναίκα. Αυτό είναι το μήνυμα. Εντάξει, διότι αξίζεις πολύ περισσότερο, διότι εδώ τα πεντάκνα σημαίνει και η αξία μας. Η αξία κυρίως είναι οικονομική, όμως σημαίνει και η αξία μας και σαν άνθρωποι, έτσι. Δεν μετριέται σε χρήμα προς Θεού, μετριέται όμως, σε... αν και εμείς οι άνθρωποι δίνουν πολύ μεγάλη σημασία σε πάρα πολλά πράγματα. Α, έχει λεφτά, α, έχει εκείνο, έχει και... Εντάξει, αλλά εδώ λέει και η αξία σαν άνθρωποι. Πρόσεξε, μη γίνεις εσύ αντικατάσταση ενός ειδόλου που έχει στο μυαλό του αυτός, μιας παλιάς σχέσης, δεν ξέρω τι, και προσπαθεί να καλύψει το κενό, αλλά είσαι διαφορετικός άνθρωπος. Και εκεί είναι ένα πολύ μεγάλο και κρίσιμο σημείο, διότι πολλοί άνθρωποι την πατάνε εκεί και δυσκολεύονται και πάνε και συνάπτουν σχέσεις με ανθρώπους που πιστεύουν ότι μπορούν να τους καλύψουν, να γεμίσουν τα κενά τους, αλλά τελικά δεν είναι έτσι, διότι είναι άλλοι χαρακτήρες. Και έχουν άλλο τρόπο σκέψης. Αυτό να προσέξεις. Και φαίνεται ότι κάτι συντονίζεσαι για τους επόμενες 9 εβδομάδες με 9 μήνες με αυτό το κομμάτι, που πάνε μια γνωριμία, μια σχέση. Αυτό να προσέξεις, το οποίο τα υπόλοιπα δεν τα βγάζω, γιατί και κάτω-κάτω έχει και τη δικαιοσύνη. Ορίστε, η δικαιοσύνη σημαίνει κάρμα, σημαίνει θα τα βάλω κάτω και θα τα μετρήσω. Και να ξέρεις ότι αν τελικά δεν ήταν για σένα, θα καταλήξει, όπως καταλαβαίνεις, σε πολύ δύσκολο κομμάτι. Λοιπόν, για πάμε τώρα. Στο επόμενο. 4. Εντάξει. Ωραία. Το 4 λοιπόν είναι ο πρακτικός. Αριθμός πεπρωμένου 4. Οργάνωση, πρακτικότητα, ρεαλιστής και εσύ. Μπορεί όμως να γίνει σκληρός, άκαμπτος, δύσκολος χαρακτήρας. Πάμε να δούμε τη γενική ενέργεια εδώ. Ταιριάζει με το 2, 4 και 8, διότι έχουν τις ίδιες ηθικές αξίες. Δεν ταιριάζει καθόλου με ένα 3, 5, 9, πολύ δύσκολο διότι έχουν άλλα ενδιαφέροντα. Και είναι ένας πολύ καλός φίλος με το 6 και το 7 διότι τον στηρίζουν. Θαυμάζουν την εργατικότητά του. Για να δούμε τη γενική. Εδώ το γενικό, βγήκε πάλι το βέλος. Και εδώ υπάρχει λοιπόν προδοσία και στεναχώρια. Αριθμός 3 και 6 εδώ. Και το 36 δηλαδή, συνέπειες, αρνητικές σκέψεις, υπάρχουν εχθροί, εξαπατήθηκες στις σχέσεις σου, δυσκολεύτηκες. Όλα αυτά τα πράγματα τα οποία σε φέρανε τώρα. Και αισθάνεσαι προδομένος, προδομένη στις σχέσεις, εντάξει. Και γι' αυτό ίσως θέλεις κάπου μία κατεύθυνση και να δεις γενικότερα τι γίνεται στο κομμάτι των σχέσεων. Εδώ βγήκε και ανάποδα αυτά, πέσανε ανάποδα. Λοιπόν, έχει βγει ένας, εδώ έχει βγει ένας, ένας υπότης πεντάκτηνο, ο οποίος έχει το δικό του ρυθμό, τη δική του αυτή, έχει το δικό του κομμάτι να προχωρήσει, να κάνει με αργό ρυθμό. Το αφήνουμε όμως και προχωράμε. Για να επιλέξουμε, λοιπόν. Εδώ τι έχουμε, εδώ έχουμε, εδώ τώρα να σας πω, εδώ αυτός είναι ένας, λοιπόν, έκανα ένα μικρό λάθος, δεν πειράζει, είναι okay όμως. Δεν αλλάζει και πάρα πολύ έννοια, αλλάζει μόνο σε κάτι το οποίο έχω να πω. Είναι ένας ακόλουθος. Αυτός είναι ακόλουθος πεντάκτηνο. Μάλιστα. Τα ίδια ζώδια, εγώ καιρός, λοιπόν, εγώ καιρός, Ταύρος, Παρθένος, θα τα πούμε. Εδώ έχει βγει το 8, το οποίο είναι η δύναμη που έχουμε, που θέλουμε και η ανεξαρτησία βεβαίως και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία ψάχνουμε στη ζωή μας και έχει βγει και το 10 κούπα. Μάλιστα. Οκ. Okay. Καλό εδώ πέρα. Αν και εδώ κυρίως έχουμε
μία επικέντρωση κυρίως στο αρσενικό στοιχείο. Εδώ βέβαια εκφράζει, πάντα οι ακόλουθοι εκφράζουν λίγο την ανοριμότητα. Εδώ όμως δείχνει την επικέντρωση τώρα στο οικονομικό κομμάτι και στην καριέρα. Φαίνεται λοιπόν ότι αν είσαι γυναίκα ελκύεσαι σε άντρες οι οποίοι ψάχνουν να βρουν τη δύναμή τους μέσα από την καριέρα, μέσα από την εργασία τους, έτσι. Αυτό σημαίνει εδώ. Και το επόμενο είναι και το 10 κούπα. Στην ουσία, αυτό που γεμίζει εσένα και θέλεις εσύ αν είσαι γυναίκα είναι μια οικογένεια, έτσι. Και δεν ξαναδείς. Αυτός είναι ο σκοπός σου, η οικογένεια είναι. Σκυλιά, γατιά, εδώ, ό,τι θέλεις γίνεται. Αυτός είναι πάρα πολύ αγαπητός. Θέλεις έναν άντρα ο οποίος να είναι ήπιον τόνων, να μην είναι έντονος. Έντονος να είναι αλλού. Να μην είναι έντονος ενώ δηλαδή. Όπου τον θαυμάζεις, διότι, okay, έχει και καλλιτεχνική φύση. Τον αγαπάνε γενικότερα και όταν τα ζώα εμπιστεύονται έναν άνθρωπο, αν το ξέρετε, είναι ένα κριτήριο αυτό, τα ζώα εμπιστεύονται τους ανθρώπους όταν εκείνα νιώθουν ότι νιώθουν καλά απέναντί του, εντάξει. Λοιπόν, και ειδικά για να κερδίσεις μια γάτα δεν είναι και πολύ εύκολο να το πω έτσι. Όμως εδώ είναι η οικογένεια. Το 10 κούπα είναι η έκφραση της οικογένειας. Εσύ θέλεις οικογένεια. Αυτή είναι η κατάσταση. Έχεις προδοθεί, γιατί κάποιοι από εσάς έχετε προδοθεί στο κομμάτι αυτό, διότι εκείνος ή γιατί έψαχνε την καριέρα του, έψαχνε να βρει τη δύναμή του, την έψαχνε στους με λάθος τρόπους, την έψαχνε με το να φτιάξει πράγματα, να κάνει, δεν είναι πολύ χρόνο εκεί. Γιατί εδώ είναι και ένα εργοτέχνης, σαν ένα εργοτέχνης. Και αυτός εδώ καλλιτέχνης για να το φτιάξει αυτό εδώ, να το πω έτσι, χρειάστηκε 8 μήνες. Μπορεί να είναι και παραπάνω όμως, έτσι. Γιατί αυτά τα έργα χρειάζονται πάρα πολύ χρόνο. Άρα θέλω να πω και το έργο τέχνης της αγάπης και της σχέσης χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο. Το καλό πολυθετικό είναι το 10 κούπα. Το οποίο δείχνει ότι, ρε παιδί μου, υπάρχει ένας πολύ καλός συντονισμός. Αλλά από την άλλη όμως υπάρχει, έρχεται και ένα πέντε ξυφών, σαν επίλυση δηλαδή, μπορώ να το πω έτσι, στην όλη ιστορία, και το πέντε ξυφών δεν είναι πολύ καλό. Το πέντε ξυφών σημαίνει παρεξηγήσεις. Το πέντε ξυφών, δηλαδή σαν αυτός εδώ, ενώ ήταν πάρα πολύ καλά στην οικογένεια, κάτι έγινε. Στις σχέσεις, στην οικογένεια, ξέρεις, τώρα μπορεί να απλά να σας ζευγάρι και να είχατε δύο γάτες, ας πούμε, εντάξει. Λοιπόν, κάτι έγινε στη σχέση και λάκησε. Δες τον εδώ, μόνος του. Τα έπαιξε. Και πετάει τα λουλούδια, την απογοήτευσή του δηλαδή, στους, εδώ πέρα στη λίμνη ας πούμε, χωρίς νόημα. Κοίτα, είναι και μια κίνηση χωρίς νόημα το να πετάς έτσι τα λουλούδια ας πούμε. Σε ένα γεφυράκι μόνος του, είναι η απογοήτευση, είναι η ήττα εδώ. Εδώ θέλει να πει η προδοσία. Κάποιοι, κάποιες από εσάς, ενώ ξεκινήσατε για οικογένεια, αυτά, σταθερότητα, πράγματα να δώσετε, να χτίσετε, να κάνετε ή γενικότερα να δώσετε σημασία, προδοθήκατε. Και τι βγαίνει εδώ, γιατί βγήκε λίγο στο μέλλον, για τους επόμενους ίσως 5 εβδομάδες. Εδώ τι κάνουμε. Όταν τρώμε ήττα που λένε, τρώμε άκυρο, τρώμε ήττα, τι κάνουμε. Με φυσικά στεναχωριόμαστε. Και φυσικά πρέπει να συνδεθούμε με αυτό το συνέστημα και της απογοήτευσης και της ήττας. Πρέπει όμως να προχωρήσουμε. Σου δίνει, αν θέλεις, το πεπρωμένο σου και σου λέει ότι πέρασες από όλες τις διαδικασίες και τα λοιπά. Αν έχεις απογοητευτεί δηλαδή ή απογοητεύτηκες ή κάτι το οποίο σε έχει απογοητεύσει, δώσε χρόνο και προσπάθησε να αλλάξεις την ιστορία σου. Πεις τι μου λες τώρα. Αρκεί στη ζωή μας πολλές φορές να κάνουμε και μια αλλαγή εικόνων ή σκέψεων για να μπορέσουμε να πούμε το αφήνω πίσω και συνεχίζω και προχωράω στη ζωή με ό,τι έχω. Το καταλαβες? Με ό,τι έχω. Εδώ σημαίνει αφήνω πίσω τις απογοητεύσεις. Αυτό είναι το νόημα. Αφήνω πίσω τις απογοητεύσεις. Δεν λέω κάτι άλλο σε αυτό εδώ πέρα. Το αφήνω εδώ όπως είναι. Γιατί είναι πολύ σημαντικό και σημαίνει αφήνω πίσω, έλα εδώ, σημαίνει αφήνω πίσω τις απογοητεύσεις. Ωραία, λοιπόν, για να τα βάλω εδώ, πάμε στο επόμενο. Ποιο είναι το επόμενό μας? Είναι ο αριθμός 5. Ο αριθμός 5 είναι προσαρμοστικός, είναι επικοινωνιακός.
Είναι πολύ καλό στην επικοινωνία. Έχει στην επικοινωνία γενικά, αν είσαι γυναίκα, ελεύθερο πνεύμα, έχει πολύ περιέργεια, αναζητά εμπειρίες. Μπορεί όμως να γίνει στα αρνητικά του πολύ άπλιστος, εκδικητικός, να δραματοποιεί μέχρι αηδίες τις καταστάσεις. Μου πήραν το κουλούρι, ένα τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, ταιριάζει. Για καθίστε να πάρω και να αρχίσω να κάνω εγώ λίγο εδώ. Ταιριάζει με το 1, το 5 και το 7, διότι αντέχει τις αλλαγές. Τελικά προσαρμόζεται στις αλλαγές, ό,τι και να είναι. Δεν ταιριάζει με το 2, με το 4 και με το 6. Χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και μπορεί να γίνει πολύ καλός φίλος με το 3 και το 1, διότι τα βρίσκουν εύκολα. Πάλι λέω, παίζει ρόλο βεβαίως και τα υπόλοιπα νούμερα πίσω, το οποίο γεννιέται ένας αριθμός. Εντάξει, λοιπόν, για να μην μπερδευόμαστε. Και προχωράμε. Για να δούμε τη γενική ενέργεια εδώ. Και η γενική ενέργεια είναι μία μητέρα, μάλιστα. Στον αριθμό 5, εδώ θα μου πεις. Λοιπόν, για πάμε να το δούμε, να σας πω. Η μητέρα όντως μπορεί να είναι μία μητέρα η οποία είναι εκεί και είναι πολύ δεμένη μεταξύ τους. Είτε είσαι γυναίκα είτε είσαι άντρας. Είναι ο αριθμός 2 βέβαια. Και ο αριθμός 2 σημαίνει ότι έχω και συνεργασία. Β, ό,τι σημαίνει το β. Μητρότητα, αρμονία, συναισθηματική πληρότητα. Είναι κάποια πράγματα τα οποία τα αναζητάτε φαίνεται. Υπάρχει μια αναζήτηση. Υπάρχει μια υποστήριξη, ίσως μια μητέρα σας υποστηρίζει, είναι το θηλυκό στοιχείο, είναι έντονο εδώ για κάποιο λόγο. Εδώ βέβαια μου πέφτει μια απογοήτευση, μάλλον όχι, μου βγαίνει ένας ακόλουθος, εδώ βγαίνει ένας ακόλουθος μπαστούνι, και εφόσον έπεσε τον χρησιμοποιώ σαν πληροφορία, και ο ακόλουθος μπαστούνι σημαίνει ότι πρέπει να οριμάσω, πρέπει να βρω ενέργεια, πρέπει να βγω εκεί έξω και πρέπει να με το δύο μπαστούνι, συγγνώμη, με τον ακόλουθο μπαστούνι, σημαίνει ότι τελικά καταφέρνω να έχω όλο εκείνο το δυναμικό που μου χρειάζεται, να βγω, να φλερτάρω, να κάνω, να ξεφύγω από το οικογενειακό ίσως περιβάλλον, να προσαρμοστώ και εξωτερικό, από τι γίνεται, πέφτουν εδώ οι κάρτες, μας βγαίνει ένα 7, εδώ τι είναι, 7 κούπα, διότι έχω πολλές επιθυμίες να εκπληρώσω στη ζωή μου, οι οποίες όμως, εκείνο που χρειάζεται να καταλάβετε φίλες και φίλοι, είναι να δείτε τι είναι ψεύτικο και τι είναι αληθινό. Μια μισό λεπτό, θα επιλέξω κατευθείαν, έτσι. Τι είναι ψεύτικο και τι είναι αληθινό. Μία κάρτα που επιλέγω εγώ είναι πάλι ένα εφτάρι, μάλιστα. Θα τα πούμε τώρα. Δύο εφτάρια παίζει ρόλο πλέον στο deck. Το βγαίνει ένα 10, θέλετε χρήμα, να χτίσετε ένα όνομα και η δικαιοσύνη. Πω, ρε, τι γίνεται με εσάς εδώ. Και δεν είναι τυχαίο που επέλεξε, που πέσανε τώρα, όπως θα δείτε, 5 ακριβώς decks, 5 κάρτες. Αριθμός 5, 5 decks. Συγγνώμη, 5 κάρτες, κάποιο ρόλο παίζει εδώ. Για να τα δούμε λίγο εδώ. Για να δείτε, τα βλέπετε έτσι. Ας τα βάλω εδώ γιατί είναι το τελευταίο χαρτί που έπεσε η τέτοια. Ακολούθως, 7... 7 κούπα, 7 μπαστούνι, 10 και 11. Και έχουν βγει το ερωτικό, και ρίχνουμε σχέση με το ερωτικό κομμάτι. Και έχει βγει και μια μητέρα εδώ. Δεν είναι ένα αχταρμάς. Δεν είναι ένα μπέρδεμα εδώ. Αυτό είναι το 5. Μια μητέρα που σας φωνάζει, σας ακολουθεί από πίσω, μπορεί να είσαι μαμάκιας. Θα μου πεις και ποιος δεν είναι, αλλά τέλος πάντων μπορεί να είσαι μαμάκιας. Μπορεί μια μητέρα να παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σου γενικά ή και να ανακατεύεται παρόλο που θέλεις ανεξαρτησία. Το 7 κούπα σημαίνει έχω επιθυμίες, αλλά να ξεκαθαρίσεις αυτές τις επιθυμίες, ποιες μπορούν να υλοποιηθούν και ποιες όχι. Μην πετάς στα σύννεφα. Το 7 κούπα επίσης σημαίνει και προστασία, γιατί είναι ο αριθμός 7. Το 7 μπαστούνι εδώ είναι και αυτό ένα πολύ καλό χαρτί που δείχνει αρκετά πράγματα όσον αφορά στο ότι στη ζωή σου χρειάζεται να παλέψεις. Το 7 σημαίνει προστασία, αλλά στη ζωή σου σημαίνει ότι χρειάζεται και να παλέψεις για τα δίκια σου, για αυτά τα οποία πιστεύεις. Πιστεύεις για έναν μεγάλο έρωτα, πρέπει να τον παλέψεις. Είσαι έτοιμος, έτοιμη να παλέψεις για έναν μεγάλο έρωτα. Ενάντια στη μαμά, να σου το πω και έτσι δηλαδή. Ενάντια στην οικογένεια, ενάντια στη μαμά, αν εγκρίνει όχι την κόρη ή τη μελλοντική νύφη, ας το πούμε. Ή αυτή τη σχέση. Είτε και σε άντρες, είτε και γυναίκα. Γιατί οι μαμάδες μπορεί να έχουν θέμα, μην τα αγόρια πέσουν αυτά. Λοιπόν, το 10 επίσης σημαίνει ότι έχεις και φιλοδοξίες εσύ.
Θες να χτίσεις μια οικογένεια που να έχει και οικονομική άνεση και ένα στάτους και μια ίσως και διασημότητα, ας το πούμε, και μια να σε γνωρίζει ο κόσμος, να βγεις προς τα έξω. Είσαι και πεντάρι, είσαι και επικοινωνιακό κατά κάποιο τρόπο. Και πάλι λέω, θα μου πείτε, μα όλα τα πεντάρια είναι έτσι. Όχι, εξαρτάται από πολλά πράγματα. Δεν τα αναλύω τώρα, τα έχω πει στην αρχή. Και έρχεται εδώ τώρα και η δικαιοσύνη. Πα! Τώρα το σκότωσες εδώ. Η δικαιοσύνη, η οποία κατεβαίνει πάρα πολύ σίγουρη, η οποία τι κάνει, εδώ έχει ένα καπέλο. Πρόσεξε, έχει ένα καπέλο και έχει και κάποια λουλούδια. Για να μετρήσει τι, για να τα βάλει σε μια ισορροπία. Λοιπόν, εδώ σημαίνει βάζω λογική. Εδώ είναι ζυγός, έτσι. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε ζώδια φωτιάς, εδώ έχουμε ζώδια νερού, εδώ έχουμε ζώδια φωτιάς, ζώδια γης και εδώ έχουμε ζυγός. Και η δικαιοσύνη σημαίνει ζυγίζω τα πράγματα στη ζωή μου, τα βάζω σε μια ισορροπία, όποια και να είναι η κατάληξη, ό,τι και να είναι εκεί που θέλω εγώ να πάω, ό,τι και να είναι αυτό το οποίο θέλω να δημιουργήσω σε θέματα σχέσεων, παντού γενικά, έτσι, τα βάζω σε μια ισορροπία. Ισορροπούν μέσα μου, ισορροπούν στο μυαλό μου, ισορροπούν στην ψυχή μου, τότε είμαστε σε καλό επίπεδο. Διότι αν δεν ισορροπήσουν, εδώ θα έρθει ανισορροπία, αυτό θέλει να σου πει. Εντάξει. Και δεν είναι τυχαίο διότι 7 και 7 μου κάνει 14 και μου κάνει 5. Και το 14, το οποίο είναι ένας αριθμός αριθμολογικής φύσεως, μπορείτε να το ψάξετε κιόλας και στο site μου, το 14 είναι από τους περίεργους αριθμούς. Ιδιαίτερος αριθμός. Λοιπόν, οπότε, αυτό το οποίο χρειάζεται εδώ εσείς να δείτε είναι γενικά για το επίπεδο των σχέσεων, τα βάζω σε μια ισορροπία, εξισορροπώ. Αν το κάνω, και επίσης να ξέρετε ότι εσείς του 5 συντονίζεστε πολύ έντονα, είτε άντρας είτε γυναίκα, με καρμικές καταστάσεις, καρμικές σχέσεις δηλαδή, έπρεπε να τον γνωρίσετε αυτόν τον άνθρωπο. Θα μου πείτε, οι υπόλοιποι, τα αφήνουμε στην άκρη αυτή τη στιγμή τα υπόλοιπα πεπρωμένα και πηγαίνουμε σε αυτό το δικό σου εδώ πέρα. Και πρόσεξε τι επιθυμείς, διότι δεν βγαίνουν όλα στη ζωή. Ω, να γίνω διάσημος και να έχω λεφτά. Γιατί εδώ τι λες, να είμαι διάσημος, να έχω λεφτά, να έχω πολλή ενέργεια, να με αγαπάνε, να είμαι αγαπητός, να πηγαίνω εκεί που θέλω ανεξάρτητος στην κοπέλα την οποία ξέρω εγώ θέλω να της δώσω τα λουλούδια. Πρόσεξε, διότι η δικαιοσύνη εδώ και τα καρμικά γεγονότα είναι αυστηρά. Και πολλές φορές οι επιθυμίες των ανθρώπων συντρίβονται από τη ζωή. Διότι οι επιθυμίες πολλές φορές, μυαλό είναι εντάξει, okay, έχουμε επιθυμίες, εκτοξεύονται, πάνε πολύ ψηλά. Δεν σημαίνει ότι δεν θα βάζουμε ψηλά ιδανικά, αλλά να είμαστε προετοιμασμένοι, διότι καμιά φορά η ζωή θα μας ζυγίσει. Άρα λοιπόν εδώ χρειάζεται αρμονία, ισορροπία γενικά στις σχέσεις. Εσύ τουλάχιστον έτσι λειτουργείς πολύ καλά. Ωραία, αυτό ήθελα να σου πω. Και τα δύο εφτάρια σημαίνει επίσης και προστασία. Καλό είναι αυτό, αλλά προστασία όταν τα χρησιμοποιήσεις και με δίκαιο και σωστό τρόπο. Διότι αν δεν τα χρησιμοποιήσεις, τότε έρχεται ανισορροπία. Και η ανισορροπία έρχεται με πολλούς τρόπους. Τα αφήνω εδώ. Τώρα δεν θα το πω με πολλούς τρόπους πώς γίνεται. Γίνεται με διάφορους τρόπους. Αριθμός 6. Λοιπόν, είναι η αρμονία. Αριθμός της αρμονίας. Ταιριάζει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, μάλλον να το πω διαφορετικά. Ευαισθησία. Πολύ μεγάλη διαίσθηση. Θεραπεία. Θεραπευτικό κομμάτι. Γίνεται και ένα υψηλού επίπεδου καλλιτέχνης, μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί. Ζήλια, απογοήτευση, μελαγχολικός, γίνεται πολύ μελαγχολικός, μελαγχολική. Ταιριάζει λοιπόν με το 3, 6 και 9, γιατί υπάρχει μια καλλιτεχνική συμβατότητα, τον καταλαβαίνουν δηλαδή. Δεν ταιριάζει με ένα 5, 7 και πολύ καλός φίλος με 2, 4, 8, διότι τον βοηθάνε. Γενικά βρίσκει βοήθειες, έτσι. Γι' αυτό πολλές φορές και αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, εκεί που δεν έχουν κανέναν, βρίσκεται ένας με ένα τέτοιο αριθμό πεπρωμένου, 2, 4, 8 και τον βοηθάει. Εντάξει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε το γενικό ενεργειακό κομμάτι, είναι το ζευγάρι. Λοιπόν, βέβαια. Το εξάρι λοιπόν για να ζήσει, το εξάρι για να έχει δυναμική, θέλει να είναι ζευγάρι. Θέλει οικογένεια. Θέλει να έχει καλές σχέσεις. Θέλει μία σύντροφο ή έναν σύντροφο όπου θα είναι εκεί, θα είναι ευτυχισμένο, θα είναι χαρούμενο, σχέσεις, συνεργασίες, πράγματα. Εντάξει, έχετε υπόψη σου αυτό. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Ωραία. Για πάμε να δούμε τι έχει να μας πει. Ας επιλέξουμε τις πρώτες τρεις κάρτες. Ένα λεπτό. Εδώ η πρώτη. Ο κρεμασμένος.
Ο κρεμασμένος λοιπόν έχει να κάνει με αρκετά, έχει να κάνει την υπομονή, έχει να κάνει με το επίσημα σε βγαίνει ένα 10 ο τροχός της τύχης. Και για να δούμε και εδώ τι άλλο έχουμε. Και έχουμε και τον Άσο Ξυφών. Τι λες τώρα εδώ. Μάλιστα. Κρεμασμένο σημαίνει προδοσία. Σημαίνει ότι μάλλον στο παρελθόν, στη σχέση σου, σε οποιαδήποτε σχέση και αν ήταν αυτή, έχεις βιώσει την προδοσία. Η προδοσία βέβαια, για να σου το επεκτείνω και περισσότερο, δεν έχει να κάνει μόνο με τις σχέσεις, γενικά έχει να κάνει και με τις συνεργασίες, έχει και να κάνει με πολλά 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 διαφορετικά πράγματα. Ο κρεμασμένος όμως σημαίνει το παίρνω αλλιώς, σημαίνει αναπτύσσω την πνευματικότητά μου, αρχίζω και καταλαβαίνω πώς λειτουργεί η ζωή, τα πράγματα, αποκωδικοποιώ δηλαδή τις κλειδαριές της ζωής και καταλαβαίνω πώς παίζει μπάλα η ζωή. Εντάξει, αυτό θέλω να σου πω. Το 10, ο τροχός σημαίνει αλλάζει. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχεις βοήθειες, είναι αυτό που λένε έχεις βοήθειες και η ψυχή σου, αν θέλεις, το πεπρωμένο σου, στα φέρνει έτσι όπου μπορείς να αλλάξεις. Εκεί που είσαι στον πάτο, τσεκ, ανεβαίνεις. Για σένα η ζωή είναι ένας κύκλος, έτσι μια ρόδα που γυρνάει. Και όντως αυτό δεν λέμε στη ζωή είναι μια ρόδα και γυρνάνε. Πότε είμαστε πάνω, πότε κάτω, πότε. Αλλά είναι από τις καλές κάρτες γιατί δείχνει ότι συντονίζεσαι και με πράγματα τα οποία μπορείς να αλλάξεις προς το θετικό. Και έχεις και έναν άσο ξυφών. Εδώ είναι ένα αίτημα που έχεις από τον σύντροφό σου. Να αναγνωρίσεις την αξία σου. Στο επαναλαμβάνω γιατί παίζει σημαντικό ρόλο. Α, να πω ότι εδώ είναι ο Ποσειδώνας. Και πρόσεξε τον Ποσειδώνα, διότι πολλές φορές είναι και λίγο ονειρικός. Διότι εσύ μπορεί να ονειρεύεσαι, να φαντασιώνεσαι, να φαντάζεσαι να είναι έτσι, να είναι εκείνο και να μην γίνεται. Καλό αυτό εδώ. Και πάλι εδώ έχουμε το Δία, Ποσειδώνας. Δίας, που είναι και ο πλανήτης της τύχης. Οπότε δες το και αστρολογικά τι παίζει στο χάρτη σου. Και έναν άσο ξυφών. Η αξία σου, η δύναμή σου. Έχει πολύ δύναμη. Και δεν είναι τυχαίο που και, και αυτό το 10 μας γίνεται ένα. Εδώ τώρα ταξίφι σημαίνει και ζώδια του αέρα. Η επικοινωνή, να επικοινωνείς, να μιλάς, να εκφράζεσαι, να λες αυτά που πιστεύεις. Δύο, εδώ έχουμε το 3 που ταιριάζει το 3 με το 6. Εδώ έχουμε ένα 12 το οποίο γίνεται και αυτό 3 που ταιριάζει με το 6. Εδώ έχουμε το 10, το 1 και το 1. Πάλι ένα εδώ. Άσο. Η δύναμη να στηρίζεσαι στα πόδια σου. Εντάξει. Και αυτή η σχέση για σένα που είναι σημαντικό να έχει αξία. Πρόσεξε. Η σχέση που θα κάνεις, είτε οικογένεια, σχέση, αυτά, να σου δίνει αξία σαν άτομο. Έτσι. Πρόσεξε, το είναι σημαντικό. Και ο γάμος. 5. Εντάξει. Πας για γάμο. Εσύ πας για γάμο. Δεν ξέρω για τους επόμενους 5 μήνες τι είναι. Εδώ σημαίνει ευγένεια, καλοσύνη. Έχει βγει το ζώδιο του Ταύρου εδώ. Εμπιστοσύνη, πιστεύω σε πράγματα, πιστεύω στο θεσμό του γάμου, πιστεύω στις σχέσεις και εδώ δείχνει και κάτι άλλο τώρα, θα σου πω, επειδή έχει πολύ άσο και τέτοια, δείχνει ότι είσαι και μονογαμικό άτομο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πολυγαμικοί, ας το πω έτσι, απίστη πολυγαμική. Ο καθένας σας βάλει τι θέλει εδώ, ας πει ό,τι θέλει. Εμένα μου έρχεται πολυγαμικό να πω. Δηλαδή ότι εντάξει, πιστεύουν ότι παρόλο μπορεί να είσαι σε ένα γάμο σε μια σχέση και να είσαι παιδιά, δεν είναι κακό και να πας και δεξιά και αριστερά και να πηδήξεις και 5-6 ακόμα. Sorry. Λοιπόν, εδώ όμως σε σένα δείχνει ότι είσαι ένα άτομο το οποίο μένει πιστό. Loyal, μένει πιστό. Και επίσης δείχνει και την ευλογία. Θέλω να σου πω δηλαδή ότι το ρεζουμέ για το μέλλον είναι η ευλογία. Και να πιστεύεις ότι αυτό που έχει συμβεί στη σχέση σου, κατά κάποιο τρόπο έπρεπε να το περάσεις. Ή να το περάσεις ή το περνάς ή να το περάσεις. Εσύ λοιπόν, ό,τι και να είναι, ψάχνεις για κάτι το οποίο έχει αυτό εδώ πέρα. Η σχέση. Την ευλογία. Η σχέση είναι ευλογημένη για σένα. Γίνεται με αραβόνα, δηλαδή επίσημα έτσι, με γάμο, με αραβόνα, με αυτό, ό,τι και να είναι όμως. Και πιστεύεις σε αυτό το θεσμό. Και θέλεις, γιατί εδώ είναι και να κάνεις και οικογένεια και τα λοιπά, και ο Ταύρος σημαίνει και η σταθερότητα και η πίστη. Καλά, πολύ καλά για σένα. Το αφήνω εδώ, δεν λέω κάτι άλλο. Απλά πρέπει λίγο να προσέξεις, να το πάρεις λίγο αλλιώς που λένε, δηλαδή... Αυτό γύρισε και ανάποδα. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, να το πάρεις λίγο διαφορετικά. Έχεις και μια πνευματικότητα. Η αξία σου, αυτό ψάχνεις την αξία σου. Να είσαι με έναν σύντροφο, με έναν άνθρωπο, ο οποίος αναγνωρίζει την αξία σου. Αυτό θέλεις.
Συνεχίζουμε. Πάμε στο 7. Το 7 λοιπόν είναι ο πολύ πνευματικός αριθμός, μίσθης, διέστηση μεγάλη, οραματιστής, κλειστός, πολύ κλειστός χαρακτήρας. Έχει μια δυσκολία γενικότερα στην επικοινωνία, στην εμπιστοσύνη, να εμπιστευτεί ανθρώπους και γενικότερα στην κοινωνικοποίηση, ας το πούμε. Εντάξει, ταιριάζει με το 1, το 5, το 7, δεν ταιριάζει με 2, 3, 6, 8 και πολύ καλός φίλος με το 4 και αισθάνεται ουδέτερο με το 8, έτσι. Καλός φίλος με το 4, με το 8, λίγο τα μπερδεύεται εκεί. Ωραία. Λοιπόν, έπεσε μόνο του. Για να το δούμε. Και μου έχει βγει το μάτι ανάποδα. Είναι γενικότερα αυτή η περίοδος που εσύ διανύεις, αλλά και γενικά σαν μήνυμα, έχουμε το 2 και το 4 βέβαια εδώ, λανθασμένες πληροφορίες, ίσως λίγο θολή αντίληψη, κάποιος που σε παρακολουθεί με ύπουλα κίνητρα, μάλιστα. Και είναι και το μάτι βέβαια, στο οποίο ματιάζει, εννοείται. Άρα λοιπόν για σένα, που έχεις αριθμό πεπρωμένου 7 και είσαι ένας τόσο πνευματικός αριθμός, γιατί το 7, να ξέρετε, είναι από τους πιο πνευματικούς αριθμούς. Κάτι λοιπόν εδώ δείχνει μία περίεργη αντίληψη. Σε ζηλεύουν, σε κακολογούν, ζηλεύουν τη σχέση σου, αυτά τα οποία θέλεις να πετύχεις, να κάνεις. Ναι, οκ, okay, εντάξει. Κοίταξε να δεις, έχει το υπόψη σου, αυτό είναι μια προειδοποίηση και μπορείς, νομίζω, μια χαρά να τα καταφέρεις. Για πάμε να δούμε το εξής. Έχεις λοιπόν το 10 κούπα, οικογένεια εδώ. Όμορφες στιγμές, ευτυχισμένες στιγμές, πράγματα που σου αρέσουν, αυτά που σου αρέσουν να σου κάνουν, ασχολείσαι με τη μουσική. Εδώ έχουμε, τι έχουμε, εδώ έχουμε έναν βασιλιά κούπα. Οκ, okay. Οριμότητα, διέστηση, εδώ βέβαια και βασιλιάς αυτό σημαίνει και λίγο απομόνωση. Και εδώ τι έχουμε, και τον μάγο, να την και η πνευματικότητα, να τα όλα αυτά τα οποία παίζουν ένα ιδιαίτερο ρόλο και πολύ αντρικές φιγούρες εδώ. Κοίταξε να δεις. Εδώ δείχνω έναν άνθρωπο ο οποίος δείχνει ενδιαφέρον με το 10 κούπα για οικογένεια, για καλές σχέσεις, για ευτυχισμένες στιγμές που ενδιαφέρεται για την ευτυχία. Έχει βγει πάλι ο βασιλιάς κούπα που στο θετικό του είναι μεγάλη μεγάλη διέστηση και είναι αυτή η οποία, με αυτή με την οποία προχωράς εσύ στη ζωή σου. Αν είσαι γυναίκα σημαίνει ότι εσύ αυτό που αναζητάς στη σχέση είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα σε κάνει ευτυχισμένη, θα κάνετε και παιδιά μαζί, θα κάνετε και οικογένεια. Ένας άνθρωπος ο οποίος να δείχνει όμως ωριμότητα στη σχέση, έτσι. Δηλαδή, καλό και το παιχνίδι εδώ και η μουσική, αλλά όταν έρθει η στιγμή να χρησιμοποιήσει την πυγμή του, τη δύναμή του, την εσωτερική, πρόσεξε. Πολλές φορές υπάρχει μια λαθασμένη σκέψη ότι όταν ο άντρας είναι, φωνάζει, κάνει, είναι δυνατός. Όχι, παπάρια. Συγγνώμη, βλακίες. Δεν είναι έτσι η δύναμη. Η δύναμη είναι εσωτερική διαδικασία και δείχνει από το πώς δείχνει εσωτερική δύναμη για να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες. Η ψυχραιμία του, η τόλμη του, το ρίσκο του, όταν υπολογίζει στο μυαλό του πώς θα προχωρήσει, ότι δεν λυγίζει, αλλά να το νιώθει, όχι μόνο να το δείχνει, να το νιώθει έτσι μέσα του. Και φυσικά αυτό που σε γοητεύει εσένα στον αριθμό 7. Και δεν είναι τυχαίο που βγήκε βέβαια, βγήκαν πνευματικές κάρτες εδώ κυρίως, γιατί αυτές είναι πολύ πνευματικές, αλλά ο μάγος σημαίνει τα καταφέρνω όλα. Ξέρω τι θα κάνω ανά πάσα στιγμή, εδώ το γνωρίζω. Εντάξει, ο μάγος σημαίνει γνωρίζω. Εδώ είναι ο ερημής που σημαίνει επικοινωνώ, εδώ σημαίνει επικοινωνώ. Είναι και οι επαγγελματικές επιτυχίες, άρα θέλει εσένα σου αρέσει να έχεις τη δική σου ανεξαρτησία, αλλά και ο σύντροφός σου να είναι και αυτός ανεξάρτητος και να καταφέρνει πράγματα, έτσι. Το θέλεις αυτό. Και βεβαίως, δεν θα έλεγες όχι, γιατί εκεί καταλήγουμε τελικά, στο 6 μπαστούν. Να την κυρωματζάλα. Κοίταξε να δεις, βγαίνει, κάνει, αλλά περνάτε χρόνο και οι δύο. Το 6 σημαίνει παρελθόν. Το 6 σημαίνει καρμικές σχέσεις. Άκουσέ με τι σου λέω, καρμικές σχέσεις. Και μπορείς να μπεις και στο site μου να καταλάβεις. Επίσης, στο δίδυμες φλόγες υπάρχει εκεί υπολογισμός. Μπορείς να βάλεις τα στοιχεία τα δικά σου και του συντρόφου σου και να σου βγάλει πολύ πολύ γρήγορα, πολύ απλά, ένα τέτοιο. Σου πει αν είστε δίδυμες φλόγες ή όχι, γιατί παίζει έναν ιδιαίτερο λόγο. Οι δίδυμες φλόγες, θα σας πω στο τέλος τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ όμως τι έχουμε. Εδώ έχουμε για το επόμενο 6 εβδομάδες, 6 μήνες. Θα έλεγα 6 μήνες, ναι. Είναι να βρεις αυτό το οποίο ανοίγει, πρόσεξε, την ψυχή σου. Το 6 σημαίνει ανοίγω την ψυχή μου. Εσύ που είσαι 7,
Έχεις αριθμό προβλέψεων 7. Χρειάζεσαι αυτά τα στοιχεία, κούπα κούπα, πολύ συνέστημα για να γεμίσεις γνώσεις, αλλά και γνωρίζω τι θα κάνω στη ζωή, αλλά επίσης και ενέργεια. Μπαστούνι σημαίνει και ενέργεια. Εδώ είναι όλα τα ζώδια της φωτιάς, έτσι. Νερό, Ερμής, φωτιά. Κράτησε τα αυτά υπόψη σου. Αλλά το σημαντικό όμως είναι με το 6, σημαίνει επίσης και ισορροπία, εξισορροπώ. Θέλεις λοιπόν μια σχέση σε αρμονία, μια αρμονική σχέση. Στη δίνει, στη δίνει ενώ σε καλύπτει, τότε είσαι ok. Εντάξει, αυτό. Ωραία. Με αυτό κλείνουμε, εδώ δηλαδή το, αυτό το κομμάτι. Και μην φύγετε, διότι είπαμε, θα σας πω και δύο tips στο τέλος. Λοιπόν, άρα έχουμε εδώ αυτούς τους συντονισμούς για τον αριθμό 7, που σημαίνει και διαίσθηση και ένστικτο και καλές στιγμές και γνώσεις, και στο τέλος σημαίνει και αρμονία και αρμονικές σχέσεις και τελικά συνάντηση με ανθρώπους που, έπρεπε, που πρέπει να τους συναντήσω λόγω καρμικότητας. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Πάμε στον αριθμό 8. Ο αριθμός 8 είναι ο δυνατός. Είναι ο επιχειρηματίας. Ταιριάζει, μάλλον να πω ότι είναι φιλόδοξος. Του αρέσει να οργανώνει, να διοικεί εταιρείες, να είναι σε υψηλές θέσεις. Έχει δύναμη. Μπορεί όμως να γίνει, να είναι άπλιστος, πάρα πολύ σκληρός. Μπορεί να γίνει πραγματικά πολύ σκληρός. Και να ισχύει μόνο ο νόμος του χρήματος. Δεν ξέρω αν έχετε πετύχει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι μόνο, βαδίζουν μόνο με το χρήμα και τίποτε άλλο. Δεν είναι τόσο κενοί που δεν έχουν τίποτα άλλο μέσα τους. Ταιριάζει πολύ με 2, 4, 8, διότι έχουν τις ίδιες φιλοδοξίες. Δεν ταιριάζει με 3, 7, 9, είναι δύσκολος συνδυασμός. Και είναι καλός φίλος με το 6 και αισθάνεται ισορροπία με το 6, γιατί το 6 τον ισορροπεί λίγα και τον φέρνει λίγο σε μια καλή, ας πούμε, κατάσταση, να το πω έτσι. Για να δούμε ενεργειακά αυτή τη στιγμή τι παίζει εδώ, και είναι ανάποδα η θύλια. Βέβαια, προβλήματα. Όταν είσαι 8, και πρόσεξε, το 8 προκύπτει, ας πούμε, από το 17, έτσι, άλλο το 17, άλλο το 80, λέω τώρα, λοιπόν, άλλο το 26. Όταν είσαι 8, και επειδή είσαι ένας δυνατός χαρακτήρας, είτε άντρας είτε γυναίκα, θα έχεις και εχθρούς. Νόμος. Όσο προχωράς, όσο γίνεσαι διάσημος, να το πω έτσι, όσο προχωράς, ό,τι γίνεται, έχεις εχθρούς παντού, στη δουλειά σου. Και όταν λέμε εχθρούς, εχθρούς οι οποίοι ζηλεύουν και τη σχέση σου, έτσι. Εξαπάτηση, εμπόδια, και είναι, και το, είναι εδώ το 40, άρα είναι μια προειδοποίηση η οποία βγαίνει εδώ. Είδες, για να παρακολουθείς το κανάλι μου, σου δείχνει κάποιες προειδοποίησεις. Τα ταρό δείχνουν κάποιες προειδοποίησεις και ισχύει από την ημέρα που βλέπεις το βίντεο, έτσι. Πρόσεξε. Δεν παίζει ρόλο πότε εγώ γύρισα το βίντεο, παίζει ρόλο πότε εσύ το βλέπεις. Πότε πέφτεις, εσύ το ανοίγεις και το βλέπεις. Δεν έχει σημασία αν τώρα είναι χειμώνας και αν εσύ το δεις το καλοκαίρι, είναι πότε εσύ το βλέπεις. Αυτό παίζει ρόλο. Και δες λοιπόν εδώ να έχεις τα φωτά. Το ξέρεις ότι έχεις εχθρούς, έχεις ανθρώπους που σε επιβολεύονται, άρα πρόσεξε, πρόσεξε, πρόσεξε. Αυτό. Γιατί εδώ έχεις στεναχώρια. Υπάρχουν εντόλια μέσα, θέλουν να σε κρεμάσουν, και το θέλω να σε κρεμάσω σημαίνει και στις σχέσεις, έτσι. Γιατί μπορεί σε ένα ζευγάρι η γυναίκα να είναι τόσο δυνατή που να προχωράει και να φέρει περισσότερα λεφτά από τον άντρα, να ανεβαίνει σε, λέω τώρα, να ανεβαίνει σε μια επιχείρηση, να έχει πολύ υψηλή θέση, και ο άντρας, ξέρω, στη σχέση να μην είναι τόσο υψηλή σχέση, σε θέση, συγγνώμη. Και στα οικονομικά, δεν παίρνω σε πολλά για οικονομικά. Λέω τώρα, ο άντρας μπορεί να φέρει, λέω, παράδειγμα, έτσι, 500 ευρώ και η γυναίκα να φέρνει 1500 ευρώ. Να το πρόβλημα. Και είναι κάποιοι άντρες οι οποίοι δεν το αντέχουν, δεν το μπορούν. Δεν μπορώ να το σου λέει, εγώ είμαι άντρας, εγώ πρέπει να φέρω το χρήμα, ή εγώ πρέπει να προσφέρω, να προσφέρω τα περισσότερα. Λέω τώρα, έτσι, γενικά. Απλά ένα παράδειγμα έφερα, βάλετε και εσείς τόσα άλλα παραδείγματα. Για να φέρουμε να δω, να δούμε τώρα τι γίνεται. Και τρέχεις και εσύ με το 7 πεντάκτηνο για το χρήμα. Τρέχεις χαρούμενη, εδώ να ακολουθήσεις τη ροή του χρήματος που σου αφήνουν, και πας και πας τσούκου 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 στο χρήμα. 7 πεντάκτηνο, θα τα δούμε όμως. Είναι χτίζω υπομονή, χτίζω πράγματα, θα τα καταφέρω. Ναι, δίνω σημασία κυρίως στο χρήμα. Δεν είναι κακό και στην ύλη. Βγαίνει ένα άλλο λεφτάρι εδώ. Μάλιστα. Και για μισό λεπτό, και τι άλλο βγαίνει εδώ να δούμε. Και εδώ βγαίνει και μία βασίλισσα ξυφό.
Δύναμη, εδώ εκτοξεύεται σε δύναμη αυτό το τέτοιο. Λοιπόν, δύο εφταρία. Δύο εφταρία σημαίνει προστασία. Δύο εφταρία, το 7 πεντάκτημα σημαίνει υπομονή. Υπάρχει ένα ερώτημα και το ερώτημα είναι αξίζει. Αξίζει να περιμένω, πρόσεξε, για αυτή τη σχέση. Αξίζει να προχωρήσω. Εσύ θα το αποφασίσεις από μόνη σου. Το 7 κούπα είναι, έχεις πολλές φιλοδοξίες. Έχεις πολλά πράγματα που θες να πετύχεις. Μεγάλη προσοχή σε αυτά που σου υπόσχονται και κυρίως στο συναισθηματικό τομέα. Δηλαδή, αλλά εδώ αγάπη μου, εγώ θα στα δώσω όλα. Βασίλισσα θα σε έχω, γιατί βγαίνει μετά από αυτό εδώ πέρα. Και σε κρεμάει ανάποδα. Είσαι, έχει ήδη κρεμάσει από το παρελθόν και έχει καταλάβει γενικά πάρα πολλά πράγματα. Και γι' αυτό ρίχνεις, γι' αυτό πολλοί άνθρωποι όταν απογοητεύονται, ρίχνουν την ενέργειά τους, δεν λέω ότι είναι καλό ή κακό, συνήθως είναι και καλό, την ενέργειά τους στο να πετύχουν στόχους, να ανέβουν, ξέρω εγώ, στην εταιρεία. Δηλαδή, διοχετεύουν την ενέργειά τους και τη σκέψη τους και την καρδιά τους σε ένα τομέα για να μπορέσουν να ξεπεράσουν και μια άλλη δυσκολία και μια απογοήτευση. Πρόσεξε τι σου υπόσχονται εδώ. Λαγούς με πετραχίλια εδώ σημαίνει. Ναι, μεν υπάρχει προστασία, ναι, μεν υπάρχουν τα δύο εφτάρια που σημαίνει προστασία, αλλά από την άλλη όμως θέλει προσοχή. Και βεβαίως εδώ είσαι εσύ η γυναίκα, γιατί εδώ τώρα βγαίνει η βασίλισσα, εσύ. Πολύ δυνατή. Εδώ έχουμε λοιπόν ζώδια γης νερού, εδώ έχουμε μια βασίλισσα του αέρα που αντιπροσωπεύει και τα ζώδια του αέρα, δυνατή, βαρβάτη, δεν μασάει, πολεμίστρια, δίκαιη όμως. Και τα λέει και έξω τα δόντια. Και αυτό που δεν γουστάρεις και σε τρελαίνει είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μάσκα, κρύβουν μάσκα. Βάζουν μάσκα στα συναισθήματα. Εσύ γουστάρεις περισσότερο. Να έρθει κάποιος και να σου πει, κοίταξε να δεις, σε γουστάρω γιατί είσαι όμορφη γκόμενα και σε γουστάρω να σε ρίξω στο κρεβάτι. Δεν θέλω πολλά. Το εκτιμάς. Δεν λέω ότι θα πας να το κάνεις μετά. Θα πεις ναι, οκ, okay, πάμε, μη σου λέγε. Το γουστάρεις. Θες τέτοια προσέγγιση. Θες έναν άντρα ο οποίος θα είναι ειλικρινής απέναντί σου και θα στα λέει χήμα και στα ράτα. Λίγο και μάγκικα να το πω έτσι. Όχι ότι θα είναι αυτό, θα το ρίξουμε το επίπεδο, αλλά θέλεις να είναι άντρας, αρσενικό. Να είναι ανοιχτός με τα συναισθήματα. Ναι, μου αρέσει, πάω να πιούμε ένα καφέ, να δούμε πού βρισκόμαστε. Και να είναι αυτό, να είναι ειλικρινής και να εκφράσει φυσικά τα συναισθήματά του. Το ύπουλο θα σε κάνω βασίλισσα. Είσαι εσύ η μοναδική αγάπη της ζωής μου, αυτό εκείνο, το φως μου. Και κάτι της βλακής δεν τα αντέχεις, σου έρχεται να το στραγγαλίσεις και φεύγεις. Γιατί είναι διαφορά ενέργειας. Και πρόσεξε πάλι εδώ που θα σου πω. Εσύ ενεργειακά είσαι πολύ δυνατή. Και εδώ μέχρι στιγμής το αρσενικό στοιχείο υπάρχει μόνο εδώ, σε αυτή την εικόνα. Εντάξει, σου αρέσει βεβαίως και το κοπλιμόν που λένε, να το πω γαλλικά, αλλά μεγάλε, μην μου αρχίσεις τη βλακεία. Γίνε ειλικρινής, πες τη γουστάρεις, τι θέλεις. Ναι ρε κοπελιά, έχεις ωραία μάτια, μ' αρέσουν τα μάτια σου. Ναι. Και θέλω να πούμε για ένα καφέ να σε δω περισσότερο. Τι να κάνουμε τώρα. Το γουστάρεις αυτό, σου αρέσει. Και βέβαια σου αρέσει σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής, αλλά... Okay, για να δούμε εδώ τι έρχεται. Και αυτό το οποίο έρχεται είναι ο διάβολος. Μάλιστα. Άκουσε με τώρα. Ο διάβολος σημαίνει, εδώ είναι ένας εγώ καιρός, σημαίνει μεγάλη φιλοδοξία. Εντάξει. Βασίλισσα, βγαίνει τα διάβολος, είναι μεγάλη, μεγάλη φιλοδοξία. Κοίταξε να δεις εδώ, είναι έντονο φανταζή, έχει μια ουρίτσα περίεργη. Λοιπόν, ο διάβολος. Τι κάνει, ποιο είναι το μυστικό αυτής της κάτας, είναι η παραπλάνηση. Ο διάβολος παραπλανά, αυτή είναι η δουλειά του. Δεν θέλεις να σε παραπλανήσουν για να σε ρίξουν στο κρεβάτι. Αυτό είναι που σου τη βαράει εσένα. Θέλεις, ναι, φυσικά εννοείται, υπάρχει και η ερωτική επαφή και τα λοιπά, αλλά μη με δουλεύεις. Εδώ βέβαια έχουμε καρμικές καταστάσεις, δηλαδή περνάς μέσα από ανθρώπους που... Πρέπει να τους γνωρίσεις για να τους καταλάβεις, για να καταλάβεις τι γίνεται και τι παίζει. Εντάξει. Όμως όταν ο διάβολος βγαίνει, σημαίνει έχεις μεγάλη φιλοδοξία. Πολύ μεγάλη φιλοδοξία. Θες να πετύχεις. Εντάξει, να κάνω. Θες να πετύχεις διάφορα πράγματα. Και όταν σημαίνει θέλω να πετύχω, δεν σημαίνει μόνο επιχείρηση. Σημαίνει influencer. Σημαίνει πλέον η ζωή μας έχει αλλάξει. Σημαίνει social media. Σημαίνει εκείνο. Σημαίνει τ' άλλο. Σημαίνει αυτό. Να κάνω κανάλι. Να κάνω πολλά πράγματα. Εντάξει. Είσαι καπάτσα. Είσαι τετραπέρατη. Μπορεί να γίνεις διάβολος πραγματικά.
Έχεις μεγάλη ψυχική αντοχή, πραγματικά πολύ μεγάλη ψυχική αντοχή. Πρόσεξε μόνο, μην σε πλανέψουν, αυτό είναι. Αυτός εδώ θέλει να σε ρίξει στο κρεβάτι του κυρίως και μετά να σε παρατήσει. Δεν σε παρατήσει την επόμενη μέρα, αλλά λέω εντάξει, σου λέει ρε παιδί μου, δεν έχω τι άλλο να κάνω καλύτερο. Δεν το λέμε και αυτό. Οπότε, αφού δεν έχω τι άλλο καλύτερο, ας πάω με, με αυτήν εδώ και ό,τι βγει, ας πούμε, και τα λοιπά. Αυτό θέλει λίγο προσοχή, διότι εδώ δεν υπάρχει συναίσθημα. Το μήνυμα εδώ είναι πρόσεξε, διότι δεν υπάρχει συναίσθημα. Πώς θα υπάρξει και τα λοιπά, έχεις τώρα όλη την πληροφορία, γνωρίζεις πλέον αρκετά πράγματα, διότι θα σε κρεμάσουν. Και έχεις και στο νου σου και όλο αυτό το πόλεμο που μπορεί να γίνεται γενικά, οπότε το μήνυμα είναι πρόσεξε, μη σε παραπλανήσουν. Μη σε βάλουν και σου φέρουν εμπόδια τα οποία πρέπει να ξεπεράσεις και πεις πού έμπλεξα πάλι έτσι. Για τους 15, είναι ο αριθμός 15 λοιπόν, τώρα 15 μήνες μου βγαίνει πολύ, θα λέγαμε 15 εβδομάδες, οκ, ας βάλουμε ένα χρόνο περίπου, εντάξει. Και πάμε στον αριθμό 9, από τους πιο περίεργους, είναι ο μύστης, ο αριθμός 9. Λοιπόν, πολύ έτσι διαστητικός, μεγάλη φαντασία, έχει πολύ μεγάλη γνώση. Το αριθμός 9 θεωρείται, θα σας το πω, και ένας αριθμός, και άλλοι βέβαια, αλλά να σας το πούμε αυτό, αριθμός με, που θεωρείται και παλιά ψυχή, ό,τι πιστέψεις εσύ ό,τι θέλεις. Λοιπόν, απογοητεύεται πάρα πολύ εύκολα από τον κόσμο γενικά και από το περιβάλλον και από τον πλανήτη τον οποίο ζούμε. Έχει πολύ φαντασία και δυσκολεύεται σε αυτή την πραγματικότητα εδώ πραγματικά. Ταιριάζει με το 3, 6 και 9. Είναι ίδιες ψυχές σχεδόν, ίδιο καλούπι ψυχής, ας το πούμε έτσι. Δεν ταιριάζει με 4 και 8. Δεν αντέχει αυτό το πράγμα γενικά της φιλοδοξίας, που βγάλουμε χρήματα και αυτά. Και γίνεται πολύ καλός φίλος με το 1 και το 5. Αλλά με το 2 και το 7 είναι ουδέτερος. Εντάξει, λίγο ουδέτερος. Εντάξει, δεν τρέχει και κάτι πολύ έτσι δυνατό γενικά. Και βγαίνει ένας αμάνος. Ο αριθμός 23, εντάξει, για κάποιο ρόλο παίζει εδώ. Ρο, γράμμα ρο, ό,τι και αν αυτό σημαίνει. Και φυσικά, θέλω να σου πει, είσαι μύστης, πνευματικός οδηγός, είτε άντρας είτε γυναίκα, έτσι. Μαχητικότητα, καθοδήγηση, θεραπεία. Το 9 όντως μπορεί να γίνει πολύ μαχητικό για τα δικαιώματα των ανθρώπων, να υποστηρίξει, να κάνει κτλ. Λοιπόν, για να δούμε όμως εδώ τώρα τι έχουμε. Και μην φύγεις, γιατί και στο τέλος σας έχω δύο tips να σας πω για να καταλάβετε κάτι σχετικά με τους αριθμούς που προμένουν. Αλλά δεν αυτή η κάρτα που δεν θέλει να βγει, να έρθει να τη μαζέψω δηλαδή. Και πάμε να δούμε. Το ένα είναι, για να δούμε, είναι το 8 πεντάκτινο. Καλό, καλό, χαρούμενο, όμορφο, ιδιαίτερο. Έχουμε εδώ πέρα έναν ακόλουθο. Α, όχι, υπότιση είναι, συγγνώμη. Υπότις, τα μπερδεύω σήμερα, ακόλουθος και αυτά. Λοιπόν, ακόλουθος, ακόλουθος λέω, κόλλησα και στον ακόλουθο. Γιατί ρε παιδί μου, υπότις είναι. Λοιπόν, υπότις μπαστούνι, υπότις μπαστούνι, ακόλουθος, υπότις, μπερδεμά. Λοιπόν, εντάξει, για κάποιο λόγο γίνεται, θα το δούμε. Εδώ έχουμε ένα δύο, μάλιστα, δύο ξυφών. Και για να δούμε, δύο ξυφών. Τι λες τώρα. Εσύ λοιπόν είσαι λίγο της περιπέτειας, σου αρέσει αυτή η περιπέτεια. Σου αρέσει βέβαια και ο ρομαντισμός, έτσι, δηλαδή ο άντρας εδώ να το πάρει πάνω του και να σε πάει στην αντιπέρα όχθη. Να σε οδηγήσει δηλαδή απέναντι στο ποτάμι. Σου αρέσουν αυτές οι κινήσεις ευγένειας, ρομαντισμού, δύναμης, δείχνει μια προσοχή για σένα. Το 8 σημαίνει παίρνω δύναμη. Το 8 σημαίνει παίρνω χαρά. Το 8 πεντάκτινο γενικότερα, τώρα εδώ επειδή έχουμε τα πεντάκτινα, το 8 πεντάκτινο θέλει να σου πει ότι θέλεις και ένα στέρεο έδαφος, θέλεις και να νιώθεις δυνατή, θέλεις και μια σταθερότητα και μια σιγουριά και επικεντρώνεσαι κατά κάποιο τρόπο και λίγο και στο οικονομικό κομμάτι, δίνεις αρκετή σημασία και στα οικονομικά. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να έχει και εκείνος δηλαδή, να μην είναι χωρίς τον ηλιομήρα που λένε, εντάξει. Θέλεις λίγο και ο άντρας, να το πω έτσι, ή και η γυναίκα να έχει λίγο, ρε παιδί μου, να στέκεται στα πόδια της κάπου οικονομικά. Αλλά εδώ σημαίνει και σταθερότητα. Εδώ
έχουμε τώρα τον υπότη μας, υπότης μπαστούνι. Αυτός ορμάει. Ορμάει για πράγματα, εμπειρίες, για νέες πολιτείες, για νέα πράγματα, είναι και η κατάκτηση. Σου αρέσει να έρθει με έναν τρόπο τέτοιο ωραίο και να σε κατακτήσει με την ενέργειά του. Θέλεις να σε μαγέψει. Υπάρχει λοιπόν στα τάρο, τέλος πάντων θα μπω σε λεπτομέρειες, που σημαίνει και η έννοια της μαγείας. Πρόσεξε, υπάρχει η έννοια της πολύ καλής θετικής μαγείας και φυσικά υπάρχει και η αρνητική μαγεία. Εδώ σημαίνει ότι είμαι το μαγεμένος, γοητευμένος, όχι επειδή μου έχει κάνει μάγια, πρόσεξε πως το εννοώ, με έχει μαγέψει με την ομορφιά της, με την προσωπικότητά της, με τα μάτια της, με τα χείλη της, με τα μαλλιά της, με το σώμα της. Αυτό είναι και εσύ βεβαίως σαν γυναίκα λες, με την κορμοστασιά του, με τη σιγουριά του, με τα μάτια του, με τον τρόπο που περπατάει με σιγουριά, με την αυτοπεποίθησή του, γιατί γνωρίζει, με τη δύναμή του, με τις γνώσεις του, με τις γνωριμίες του, με τη δουλειά του. Όλα αυτά, ξέρετε, είναι στοιχεία τα οποία μαζεύουν και είναι αυτά που γουστάρει ο καθένας γενικότερα να βρει σε έναν σύντροφο, σε μια σύντροφο. Εδώ όμως μιλάμε, εσύ αν είσαι γυναίκα πρέπει να μαγευτείς από αυτόν. Σου αρέσει, θες να μαγευτείς. Και έρχεται ξαφνικά τώρα εδώ ένα-δύο ξυφών. Και σου λέει ότι στη ζωή σου, okay, καλά όλα αυτά που μου λες βρεσιακά, αλλά πολλές φορές δεν ξέρω να αποφασίσω. Δεν μπορώ να αποφασίσω. Και δύο ξυφών είναι η αναποφασιστικότητα. Και η ζωή θα σε αναγκάσει να αποφασίσεις, διότι εδώ μπορεί να είναι αυτό εδώ πέρα η κατάσταση. Αυτόν ή αυτόν. Περνάω καλά με αυτόν, αλλά και αυτός έρχεται να με κατακτήσει. Τι κάνω, ο είμαι. Και επειδή το 9 όντως είναι ένας αριθμός πεπρωμένο από τους πολύ περίεργους και περιλαμβάνει και όλες τις υπόλοιπες ενέργειες των υπόλοιπων αριθμών, από το 1 μέχρι και το 8, μπορεί να νιώσεις μεγάλο μπέρδεμα μέσα σου για το πού πηγαίνεις και το τι γίνεται. Και βρίσκεσαι σε ένα δίλημα. Φαίνεται λοιπόν γενικά στη ζωή σου ότι εσύ σε θέματα σχέσεων έχεις ένα δίλημα. Ναι ή όχι, αυτόν ή εκείνον. Υπάρχει και κάτι άλλο που μου έρχεται φλασιά. Μου αρέσει, αλλά ήθελα περισσότερα. Μου αρέσει, αλλά θέλω περισσότερα. Να σου το πω διαφορετικά. Μου αρέσει αυτός, αλλά θα ήθελα εκτός από αυτό να έχει και αυτό. Αυτός, εκτός από αυτό, θα ήθελα να έχει και αυτό. Και καταλήγεις που σε ένα λογικό, σε μια λογική επιχειρηματολογία που δεν οδηγεί πουθενά. Και μένεις εκεί. Και δυσκολεύεσαι. Δυσκολεύεσαι να πάρεις απόφαση. Εσένα αυτό βγαίνει κυρίως. Η δυσκολία του να επιλέξω τις απόφασεις, του αν θα προχωρήσω, διότι μπορεί και να μου κάνει και κανένας. Και αυτό το οποίο βγαίνει εδώ, εδώ είναι ένας ακόλουθος τώρα πεντάκτηνο, είναι ότι κοίταξε να δεις. Φαίνεται ότι αυτοί που σου έρχονται, όντως μπορεί να έχουν και μέσα τους να φαίνονται πολύ καλοί, αλλά να έχουν μια ανοριμότητα. Επίσης να μην, καλά, εννοείται ότι εδώ τα πεντάκτηνα γενικά η γη δυσκολεύεται να πάρει γρήγορα μια απόφαση και θέλει να το πάει λαού-λαού, να γνωρίσει, να κάνει, να δει που στέκεται, τι γίνεται. Ξέρετε, υπάρχουν σχέσεις οι οποίες είναι μπαμ-μπαμ, δηλαδή προχωράνε αμέσως, γνωριστήκαμε ωραία, την επόμενη μέρα βγήκαμε για καφέ και την επόμενη μέρα τσούκου-τσούκου. Καταλάβετε την γνώμη του τσουκουτσούκου για να μην το πω λοιπόν διαφορετικά και αυτό και το YouTube φρικάρει. Λοιπόν, ή υπάρχει και το να σε γνωρίσω, να τα πούμε, να βγει μια καφέ και ξανά και εκείνο και το άλλο και να σε πάρω τηλέφωνο και αυτό και να υπάρχει μια διακάση και να περάσει 30 μέρες και να λες ρε παιδί μου συγγνώμη τι γίνεται, πού βαδίζουμε. Okay, εντάξει, ο καθένας βέβαια έχει το ρυθμό του. Αλλά εδώ όμως το κεντρικό μήνυμα για σένα είναι η υπομονή. Είναι η υπομονή, χρειάζεται ο δικός σου ο χρόνος και ο δικός του ο χρόνος για να τα βρω λιγάκι στο ερωτικό κομμάτι. Δεν είναι κακό. Εντάξει, εννοούμε δηλαδή τώρα τα βάζουμε λίγο έτσι γενικά. Άρα εδώ μιλάμε για υπομονή. Μιλάμε επίσης για καταστάσεις οι οποίες... εδώ είπαμε γη, εδώ είπαμε αέρας, εδώ είπαμε φωτιά και εδώ πάλι γη. Επικρατεί κυρίως το στοιχείο της γης. Πράγμα που σημαίνει ότι και εσύ κάπου δίνεις σημασία στα οικονομικά, σου τρώνε χρόνο, επίσης θέλεις και ο σύντροφος να έχει και μια οικονομική λίγο άνεση, να ξέρει τι του γίνεται, να καταλαβαίνει για να μιλάτε λίγο και την ίδια γλώσσα ίσως. Διότι αν ο ένας είναι, να σου το πω έτσι, ο ένας είναι
Πρόσεξε τι συμβαίνει. Εγώ θα σου πω τώρα μια σχέση περίεργη που μου έδωσε αυτό φλασιά να καταλάβεις. Πες ότι ο ένας είναι αναλυτής ταρό. Λοιπόν, είναι αναλυτής ταρό. Ασχολείται με πνευματικά πράγματα, το ένα το άλλο, κρυστάλλους και μιλάει για ταρό και ζώδια και εκείνα. Και εσύ είσαι στις εταιρείες μέσα. Δεν είναι λίγο διαφορετικοί κόσμοι? Είναι. Μπορούν να γεφυρωθούν. Μπορούν να γεφυρωθούν βεβαίως, αλλά εξαρτάται όμως και από τους ανθρώπους και από το περιβάλλον και από την, πώς το λένε, και από την βούληση και από την πρόθεση και των δύο. Διότι αν εσύ είσαι τραλά τραλαλό, ωραία, εντάξει, εταιρεία αυτά, να ανέβω να κάνω, ο άλλος δεν θα το καταλαβαίνει. Και πολλές φορές αυτοί οι κόσμοι διαφορετικοί, αυτό είναι το μήνυμα λοιπόν εδώ, είναι πρόσεξε τους διαφορετικούς κόσμους και αν μπορούν αυτοί οι κόσμοι τελικά να έρθουν σε αρμονία να δέσουν μεταξύ τους. Εντάξει, αυτό είναι το μήνυμα γενικά για τις σχέσεις σε εσένα. Τα μαζεύω, δεν έχω τελειώσει. Εντάξει, μην μου φύγεις, γιατί έχω να σου πω δύο tips. Το ένα tip λοιπόν έχει να κάνει με το εξής. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα, μισό λεπτό. Να τα φέρω πάλι εδώ. Ωραία, ελπίζω να σου άρεσε, αλλά πάμε να δούμε τώρα το εξής. Ας πάρω για παράδειγμα, ας έχω το 9 και το 2. Εντάξει. Υπάρχουν και άλλες βέβαια περιπτώσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ένα tip λοιπόν που θέλω να σου δώσω είναι για το πώς καταλαβαίνουμε αν δύο άνθρωποι είναι αδελφές ψυχές ή μάλλον να το πω έτσι δίδυμες φλόγες. Υπάρχουν διάφορες καταστάσεις. Λοιπόν, το ένα πράγμα είναι αν θέλεις μπαίνεις στο site μου μέσα, πηγαίνεις εκεί που λέει αδελφές ψυχές δίδυμες φλόγες, υπάρχει ένας υπολογιστή, είναι ένα τέτοιο, το υπολογίζει και σου βάζει γρήγορα και σου λέει είστε ή δεν είστε. Όμως, πολύ πολύ γρήγορα αν θέλεις να καταλάβεις αν είστε αδελφές ψυχές είναι παίρνεις το δικό σου αριθμό πεπρεμένου και τους συντρόφους. Ας υποθέσουμε ότι το δικό σου είναι 9 και τους συντρόφους σου είναι 2. Αν προσθέσω το 9 και το 2 μου κάνει 11. Όποτε βρίσκεις τον αριθμό 11, όταν προσθέσεις τους αριθμούς πεπρωμένου, τότε είστε δίδυμες φλόγες. Εντάξει, αυτό ισχύει και με τους υπόλοιπους συνδυασμούς, ξέρω εγώ. Εντάξει, λοιπόν, αν βάλεις, ξέρω εγώ, ποιο άλλο να βάλω. Αν βάλω, ξέρω εγώ, το... Ποιος άλλος αριθμός μου κάνει, ξέρω εγώ, το 8 και 3, ας πούμε. Αν βάλω το 8 και το 3, μου κάνει το 11, εντάξει. Αν εσύ 8, ο σύντροφος είναι 3. Όταν προσθέτω και βρίσκω τον αριθμό 11, σημαίνει ότι είστε αδελφές ψυχές δίδυμες φλόγες. Αυτό είναι μία κατηγορία. Αν θέλεις, πηγαίνεις και το ψάχνεις και στο site μου και το βρίσκεις και πειραματίζεσαι. Το άλλο που θέλω να σου πω τώρα είναι το εξής. Εδώ πριν κάναμε πρόσθεση. Το άλλο, αν θέλεις το κάνεις, δεν θα μπω όμως σε λεπτομέρειες, είναι να κάνω αφαίρεση. Ας κάνω ένα παράδειγμα. Ας πάρω το 4, ας πάρω και το 1. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις. Εδώ τι κάνω, εδώ κάνω αφαίρεση. Εσύ είσαι 4, εκείνος είναι 1. Αν αφαιρέσω 4 μείον 1 μου κάνει 3. Άρα η διαφορά είναι 3. Όσο μεγαλώνει η διαφορά μας, τόσο η απόσταση επικοινωνίας μεταξύ μας είναι δύσκολη. Το κατάλαβες? Αν πάνω χάρη εδώ έχω το 9. Να σου το πω λίγο και επίσης να σου κάνω άλλο ένα παράδειγμα. Έχω το 9 ρε παιδί μου, έχω το 9. Εσύ είσαι το 9, εκείνος είναι το 1. Αν κάνω 9 μείον 1, μου κάνει τον αριθμό 8. Εντάξει. Άρα η διαφορά μας είναι μεγάλη. Έχω 8 αριθμούς διαφορά. Είναι πολύ μεγάλη. Αν εκείνος είναι 9, μισό λεπτό, να βρω και το 8, και έχει ο άλλος το 8, το μεταξύ μας η διαφορά τους είναι 1 μόνο. Άρα σημαίνει ότι έχει να κάνει με θέματα, με τις ποιότητες, δηλαδή η διαφορά εδώ είναι μόνο 1. 9 μείον 8 μας κάνει 1, έτσι δεν είναι? Άρα η διαφορά μας δεν είναι πολύ μεγάλη. Έχουμε μόνο έναν αριθμό διαφορά μεταξύ μας. Άρα κάπου μπορεί λίγο και να τα βρούμε. Ξύν όλα τα οποία τα έχουμε πει. Απλά δύο tips. Δεν ξέρω αν θες να τα ακολουθήσεις. Εγώ απλά στα λέω γενικότερα, διότι είναι μέσα στα πλαίσια της καρμικής αριθμολογίας, να το πω έτσι, και βρίσκουμε και κάποιες διαφορές. Τα αφήνω μέχρι εκεί, δεν λέω κάτι άλλο. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να διασκέδασες, να πέρασες καλά. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Σε ευχαριστώ πολύ.